Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε εδώ με τον δημιουργό του The Darkness Below. Παίξαμε πρόσφατα το κανάλι, τουλάχιστον μέχρι ένα σημείο. Το τερματίσατε, κάτι άκουσα. Όχι, δεν το τερματίζω. Προσπάθησα. Δύσκολο είναι, δύσκολο. Έχω θέματα. Μου μιλάνε, μου γράφουν γι' αυτό. Τέλος πάντων. Τους δίνω τη λύση με τη μία. Ούτε καν. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Δεν είναι κάτι δύσκολο, η αλήθεια είναι. Δεν είναι δύσκολο. Έχει κάτι Αλλά puzzles. έχει ώρα. Είπε η Έχει γυναίκα κάτι που κάνει μια puzzles. μάχη. Δεν είναι με τις μάχες. Είναι κάτι puzzles περίεργα τα οποία άμα δεν διαβάσει. Θέλει διάβασμα, Μάθει. αλλά γράφω. Όχι το τρελό. Κάποιοι απλά τα πατάνε και φεύγουν, ξέρεις. Μετά σου λέει, τι να κάνω. Θα το πάρουμε από την αρχή. Ναι, υπάρχουν πολλά και δεν θέλω να προτρέξω κι εγώ. Ας ξεκινήσουμε από το ποιος είσαι και τι κάνεις. Το κλασικό. Πώς ασχολήθηκες με αυτό το χώρο, τι σε έφερε στο game development, αν είναι... Καλά, ξέρουμε ότι είναι το site, αλλά το side hustle, το side hobby. Πες μας λοιπόν για σένα μερικά πράγματα. Λοιπόν, είμαι ο Σάββας. Η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι με το game development, όσο και αν φαίνεται περίεργο, τα τελευταία λίγα χρόνια μόνο. Δηλαδή, σαν game development θα πω, δηλαδή από το 17-18 που άρχισα το παιχνίδι. Πήρε χρόνια δηλαδή το παιχνίδι να έρθει σε αυτή τη μορφή. 7-8 χρόνια, το 2017 που έβαλα το πρώτο comment στο RPG Codex. Τότε άρχισε να προχωράει το θέμα. Από τότε και πριν, εγώ είμαι καθαρά game engine developer. Δηλαδή φτιάχνω τη δική μου μηχανή πάνω στην οποία έχει φτιαχτεί και το παιχνίδι. Αυτό δεν ξέρω αν είναι άλλη ερώτηση. Ναι, θα πάμε στα τεχνικά. Η τεχνικά είναι πάντα άλλη ερώτηση. Οπότε, ας πούμε, σαν game developer, εγώ θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι καινούριος. Πάντα είχα τέτοιο να φτιάξω, αλλά πιο πολύ ήμουν στα τεχνικά του θέματος. Δηλαδή, το να μου λένε οι άλλοι για gameplay και ιστορίες, το απέφυγα να πονέρει. Μ' άρεσε να παίζω. Απλά σήμερα μετά άρχισα να φτιάχνω, ίσως με την ηλικία να πέσει και λίγο. Μπορούσα να τα κάνω και τα δύο. Τώρα τα κάνω και τα δύο κυριολεκτικά, γιατί το ένα φέρνει το άλλο στο να το φτιάχνω, το προχωράω. Οπότε, ναι, σαν game developer εδώ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι υπήρχε και ένα διάστημα στο παρελθόν που έκανα και ένα browser game, αν μπορώ να το πω σαν game developer. Ήταν ένα browser game στην εποχή, όσοι θυμάστε, με το Gladiatus, με τέτοια παιχνιδάκια τα οποία πατούσες. Αυτά που έμπαινες μια φορά τη μέρα και... Πατούσες και έπρεπε να μπεις με ακρίβεια δευτερολέπτου πριν σε χτυπήσει ο άλλος και μετά περιμένεις μισή ώρα. Να χτυπήσεις. Οπότε έκατσα και έφτιαξα ένα browser τότε, θυμάμαι. Είχε κίνηση και αυτό το browser, με ακριβώς το ίδιο όνομα που έχει το παιχνίδι τώρα. Ήταν πάνω στο ίδιο στυλ, δηλαδή αυτό το όνομα με KPI. Δεν έκατσε πολύ. Browser game, web development, ήμουνα κάποτε και σε αυτό το χώρο, έφυγα, δεν μ' άρεσε και τόσο πολύ. Αυτή ήταν η ανασχόληση λίγο με το game development, καθαρά game σαν game developer, δεν είναι και πολύ ιστορία δηλαδή. Ας πούμε ότι 17-18 και μετά... Εντάξει, 8 χρόνια είναι ιστορία. Είναι αρκετά. Έχουν μιλήσει με άτομα που ξεκινήσανε πέρσι, ας πούμε, πριν από 3 χρόνια σε αυτή τη σειρά συνεδρίαση. Έτσι όπως έχει πάει η τεχνολογία τώρα, έναν χρόνο να είσαι βετεράνος, θεωρείς, αυτά που υπάρχουν γύρω σου. Θα πούμε και σε αυτό, γιατί και εγώ δεν είμαι... Εγώ άρχισα πολύ πολύ πριν από όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα. Ακριβώς. Αλλά ναι, θεωρώ τον εαυτό μου και θεωρητικά έτσι είναι κάπως καινούριο. Το πρώτο παιχνίδι είναι αυτό. Αλλά εσύ είσαι και στο επάγγελμα. Πόλεις να προγραμματισμό. Εγώ είμαι support engineer. Δεν είμαι ακριβώς με τα παιχνίδια. Βέβαια, υποστηρίζουμε και παιχνίδια της εταιρείας, τα παιχνίδια της εταιρείας. Εμπλέκομαι στο αν ο παίχτης καλέσει την εταιρεία, η εταιρεία καλέσει εμάς ότι έχουμε θέμα, ότι έχουμε ένα πρόβλημα. Μπαίνουμε εμείς ή το φτιάχνουμε. Ναι, κάνετε όμως μια πρώτη διερεύνηση από την άλλη. Σκαμπάνισαν προγραμματισμό. Τον τομέα. Ναι. Είναι αρκετά εξεχωμένο με το προγραμματισμό, αλλά πιο πολύ στο investigation, που τα ξέρεις καλύτερα. Ναι. Στο investigation του θέματος, logs, ιστορίες, αλλά καθόλου, δηλαδή, άμα το πας τελείως με δημιουργικό και τεχνικό, απέχουμε στο να... Γιατί είναι και σκέψου ότι τα παιχνίδια εκεί μπορεί να είναι και 100-150 παιχνίδια τώρα και είναι διάφορες εταιρείες μεταξύ. Δεν είναι ένας τέλος που το κάνουν όλα. Υπάρχουν και άλλες διπλανές εταιρείες που τα κάνουν, οπότε
θέλοντας εμείς δεν μπορούμε να γίνουμε ειδικοί σε κανένα. Σε έποτε καταστάσεις. Αλλά ναι, έχω σχέση και της δουλειάς μας. Ωραία. Οπότε, ας ξεκινήσουμε με τα τεχνικά για αρχή, λοιπόν. Αφού είπαμε για τεχνικά, είπες ότι είναι σε δικό σου engine, άρα δεν είναι σε Unity ή κάτι τέτοιο, ή το έχεις στήσει το δικό σου engine πάνω σε υπάρχον engine, είναι meta engine, ας πούμε. Ναι, και αυτό θα πω. Λοιπόν, όχι, δεν είναι ούτε σε Unity, ούτε σε Unreal, ούτε σε πιο χαμηλά πράγματα όπως είναι η STL, για παράδειγμα. Δηλαδή, εγώ το έφτιαξα με τελείως open source εργαλεία και απευθείας drivers, όπως είναι OpenGL, όπως είναι OpenAL, απευθείας. Εκεί το χτισάω. Όλη τη μηχανή μου δεν υπάρχει κάτι που να είναι middleware όπως είναι το STL, ούτε κάτι πολύ πιο higher όπως είναι η Unity, το Unreal. Κυριολεκτικά η μηχανή μου είναι ένα σύνολο από βιβλιοθήκες. Όλες μαζί κάνουν ένα εργαλείο για να φτιάξει κάποιο παιχνίδια. Και έχει πολύ μεγάλη ιστορία αυτό, να πω την αλήθεια, γιατί αυτό το φτιάχνω. Είναι μια καινούρια version από κάτι πολύ πιο παλιό φτιάχνω. Η συγκεκριμένη μηχανή άρχισε να αναπτύσσεται το 2015, ας πούμε. Αλλά δεν την έφτιαξα για να κάνω το παιχνίδι. Την έφτιαξα για να συνεχίσω αυτό το παλιό που έπαιξα. Το browser. Ακριβώς. Ενδιάμεσο, δηλαδή εγώ είχα φτιάξει, για να καταλάβεις, και μια version της μηχανής σε WebGL. Που όταν ήταν τώρα πλέον αναρωτιέμαι αν ακούγεται αυτό το πράγμα. Πλέον δεν ξέρω αν πέτυχε ποτέ το WebGL. Μάλλον δεν πέτυχε. Το WebGL νομίζω έχει πεθάνει, το Canvas έχει πάρει τη θέση του τώρα και Ναι, κάποια άλλα. αυτό ήταν και πριν και αυτό, όπως πέθανε και το Flash, δεν ξέρω αν έζησε παραπάνω λιγότερο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν πέτυχε το να φτιάξεις, νομίζω, 3D παιχνίδια σε κάτι που... Ναι, νομίζω τώρα κάνω κάτι καινούργιο, ένα JavaScript 3D. Τα έχω χάσει γιατί δεν ασχολούμαι με front-end, αλλά κάτι έχω ακούσει κάτι τέτοιο παίζει τώρα. Θα σου πω και ένα κουφό τότε, γιατί εγώ άρχισα τις εποχές του 99, 2000, 2001, την πρώτη μου έκδοση της μηχανής, καθαρά σε DirectX 7, από θυμάμαι, το οποίο τότε, όχι απλά αρχαίο, δεν υπήρχε article, δεν υπήρχε source για κάτι να προχωρήσεις, να κάνεις κάτι τέτοιο. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι τότε δεν υπήρχε και Unity. Προφανώς η Unreal ήταν τελείως κλειστό πράγμα για το Unreal Tournament. Η Unity, θυμάμαι τότε ήταν σαν plugin το είχα δει κάπου. Η Unity plugins σε κάποιο τρόπο. Μάλλον γι' αυτό προχώρησε και έτσι κάνει δουλειά με τον χρόνο. Εντάξει, άλλη εποχή. Όταν έκανα μηχανή υπήρχε μόνο η Unreal. Υπήρχαν βέβαια τότε και χιλιάδες άλλες μικρές μηχανές σαν τη δικιά μου. Η δικιά μου μηχανή δεν ξέρω αν την πέτυχα ποτέ. Η Jolt 3D. Πώς? Ήταν τότε. Jolt 3D. Όχι, δεν έχω τύχει να πέσω πάνω. Άμα πάει κάποιος σε αυτές τις παλιές σελίδες που έχουν ακόμα τις χιλιάδες μηχανές τότε που εξαφανίστηκαν με την έλευση των Unity, Unreal και όλων αυτών, θα δει κάποιος και τη δικιά μου εκεί μέσα. Μιλάμε για πολλές χιλιάδες μηχανές. Τότε ήταν η εποχή των μηχανών. Καθένας είχε και τη δική του μηχανή. Το δικό του άμπι γραφικών για να κάνει τα του. Αυτό σταμάτησα βέβαια να το ασχολούμαι κάπου το 2008, 2009, κάπου μέχρι εκεί ήταν. Εκεί ήμουν καθαρός και έτσι. Και αυτό με βοήθησε να έχω την αλήθεια μεταδοτικά να κάνω ό,τι θέλω, χωρίς να χρειάζομαι, χωρίς να το ξέρω βέβαια από τότε ότι θα έρθουν αυτά τα εργαλεία τα μεγάλα. Αλλά με έκανε να είμαι και λίγο κάπως εναντίον στις τόσες ευκολίες. Εμείς οι παλιοί μάλλον δεν το έχουμε με τις τόσες ευκολίες. Δεν μας αρέσει το παραθυρικό περιβάλλον, μας αρέσει το από πάνω. Προτιμούμε ένα app εμείς το. Είναι άλλος ο έλεγχος, φαντάζομαι, όταν Ναι. σε αυτές τις Είναι πολύ μηχανές. Ναι. χαμηλό επίπεδο. Είναι άλλος ο τρόπος που προγραμματίζεις, κάνεις debugging, τελείως άλλος. Δηλαδή, αν θες να κάνεις κάτι, είσαι υποχρεωμένος να ακολουθήσεις αυτό που θα σου πούνε οι μηχανές αυτές. Στη δικιά μου την περίπτωση, έχουμε αρχεία, κάνω include αυτό το αρχείο, κάνω το script αυτό, πάω ψάχνω να βάλω ένα εργαλείο ακόμα. Άμα δεν το υποστηρίζει η μηχανή η καινούργια, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Επίσης είναι και το άλλο το θέμα με τα bugs. Άμα έχω bug, κάνω και το leave. Τώρα σε αυτές τις φάσεις με τις Ναι, δεν περιμένεις την Unity να βγάλει κάποια είδηση κάποτε και αν φτιάξει το bug και αν του δώσει προτεραιότητα και μπορεί να πρέπει να κάνεις. Το learning curve είναι πολύ μικρότερο με τα μηνούς στη δικιά του περίπτωση. Δεν χρειάζεται
Όπως εκείνο μας έλεγε εκείνος με την κοντό, θυμάσαι. Ότι υπήρχε Ναι. ένα bug, δεν μπορούσαμε να φτιάξουμε τίποτα. Και... Και Εντάξει, ναι, είναι διαφορετικό όταν έχεις τον έλεγχο του κώδικα, φαντάζομαι. Ναι, ναι, είναι. είναι και τα limitations μετά, ας πούμε, στην αρχιτεκτονική σε κάποιες μικρότερες, το RPG Maker για παράδειγμα. Κάποιοι που φτιάχνουν ένα παρεμφερές παιχνίδι, ας πούμε, σου λέει ότι μόνο τόσο texture size μπορώ να επιλέξω ή τόσα sprites μπορώ να επιλέξω. Πάρε αυτό το σύστημα και αυτό βγαίνουν τα παιχνίδια ίδια λίγο πολλές φορές εκεί. Και δεν υπάρχει πολύ, έτσι, πώς να το πω, θέληση για να το αλλάξει αυτό, γιατί θέλει πολύ παραπάνω προγραμματισμό, ας πούμε. Άρα υποθέτω ότι έχεις γράψει C++, κάτι τέτοιο. Ναι, καθαρά είχε αρχίσει και όλος και στη C, γιατί C++ ακόμα θεωρούταν C με κλάσεις παρά κάτι καινούριο σαν τέτοιο. Πρώτα C, μετά σιγά σιγά με τις ευκολίες όταν ήρθε και ειδικά η C++ 11 άρχισα και έμεινα με την 11, δεν ασχολήθηκα παραπάνω. Άρχισα να ασχολούμαι με τις C++ και τώρα πλέον η μηχανή μου είναι ενδιάμεσο. Δεν θέλω να την κάνω τελείως C++ και να φύγω με όλες τις ευκολίες. Θέλω και την αμεσότητα της C, όχι λόγω ταχύτητας, αλλά γιατί σου δίνει ένα εξτρά επίπεδο συμβατότητας. Το βλέπουν και οι άλλοι κάπως πιο ότι είσαι πραγματικά ρητρό και δεν είσαι στους καινούριους. Απλά επιλέγουν μια γλώσσα για να ακούγονται, αλλά κυριολεκτικά προγραμματίζεις πολλά πράγματα σου σε κάπως πιο συμβατικά θέματα. Οπότε δεν έφυγα από εκεί. Δηλαδή, μέχρι C++ 11 έχω φτάσει και δεν πρέπει να πάω παραπέρα. Καλά, και εγώ μέχρι 9 έτσι το κάνουν. Ναι. Μετά την Δεν αρέσει. χρειαζόμαστε. Δηλαδή, άμα κάποιον τον περίπτει, δεν χρειάζεται. Καλά, εγώ πω εγώ γύρισα σε Python, τώρα γράφω μόνο Python πια. Μου ταιριάζει πιο πολύ σαν γλώσσα απλά αυτό. Ότι βοηθά τον καθένα. Εγώ δεν έχω κανένα θέμα. Θέματα έχω εγώ συνήθως όταν μου λένε γιατί ασχολείσαι με αυτήν και πρέπει εγώ να του πω όλη την ιστορία μου. Νομίζω από ένα Ένα σημείο και τυχαίο μετά, στο θέμα του προγραμματισμού, εδώ που έχει φτάσει η τεχνολογία και οι γλώσσες και δεν ξέρω, χωρίς να είμαι όμως προγραμματιστής, η απάντηση είναι όπως και στους καλλιτέχνες, γιατί χρησιμοποιείς αυτή την τεχνική. Η απάντηση είναι γιατί αυτό θέλω και αυτό μου αρέσει. Και αυτό με καλύπτει. Και αυτό με Ναι, καλύπτει. και με αυτό κάνω τη δουλειά μου και στην τελική, άμα μπορεί να κάνει τη δουλειά σου, να την κάνει Ναι. σωστά. Motor και assembly να γράφει, το ίδιο πράγμα. Δηλαδή δεν. Πραγματικά, επειδή καλά το είπε, υπάρχει ένα συνάδελφο στη δουλειά που ασχολείται με assembly και τέτοια. Μια χαρά. Οι άλλοι το λένε γιατί ασχολείσαι με αυτό και ξέρω εγώ. Γιατί με καλύπτει και ξέρω να το κάνω. Αυτό θα σου πω. Γιατί μπορώ. Γιατί έτσι μου αρέσει που λέει, αυτό θα του λέω. Γιατί έτσι κάνει, και άμα σου φέρει λεφτά κομπέλτο. Ναι. Γιατί να κάτσει να μάθει τώρα κάτι άλλο επειδή το λένε οι άλλοι. Και άμα το αρέσει. Συνήθως το. Πάμε λοιπόν σε άλλα μονοπάτια τώρα. Πριν πάμε για τα καλλιτεχνικά, Μην αγχώνεσαι. να ρωτήσω εγώ για το παιχνίδι. Βλέποντάς το, φαντάζομαι έχεις παίξει πολύ Eye of the Beholder, Lands of Lore κτλ. Ή όχι? Δεν ξέρω πού να αρχίσω τώρα. Θα πρέπει να μου πεις κάποιο για να. όλη την Dungeon ιστορία. Master νομίζω ήταν το πρώτο, μετά ήταν το Ε, Eye of the Beholder, τα δύο Lands of Lore, θυμάμαι. Αυτά Το θυμάμαι. ένα θα έλεγα, αλλά μπορώ να σου το τεκμηρώσω. Το θέμα είναι το εξής. Εντάξει, την ιστορία την άρχισε το Dungeon Master το 87 από ό,τι θυμάμαι, αλλά στο PC ήρθε το 89, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Το 87 ήταν στο Atari. Ναι, κάτι. Το 89 ήταν η πίαση των πραγμάτων, μετά ήρθαν κάποια πράγματα που αντέγραφαν αρκετά του Dungeon Master και μετά ήρθε η χρυσή εποχή από το 90 μέχρι το 96 που ήταν ο ορισμός του Dungeon Crawler. Όχι αυτό που λέμε σήμερα, αυτό που εννοούμε σήμερα. Όταν κάποιος λέει Dungeon Crawler, θα αρχίσω και μαγάτω τα λαμπάκια σου. Καταλαβαίνω τι εννοεί. Εντάξει, ήταν μια. Εγώ το βλέπω σαν μια mainstream μετεξέλιξη. Δεν μου φαίνεται πολύ κακό. Αυτά στα κινητά. Η Ευαγγέλια μου παίζει πολλά τέτοια αιτήσεις μια περίοδο. Στο Android. Η αλήθεια είναι ότι βέβαια τους καταλαβαίνω γιατί το να πεις ότι Μετεξέλιξη. πώς θα έδινα εγώ τον ορισμό μου, γιατί είναι και θέμα λίγο έτσι πλάκας που κάνουμε στα site. Ας πούμε, εγώ είμαι γραμμένο στο Discord του dungeoncrawlers.org. Ο ορισμός εκεί, όταν ακούνε Dungeon Crawler, απευθείας κολλάνε και ένα μεγάλο πράγμα
First person, grid-based dungeon crawler, ίσως και τα turn-based μπορείς να βάλεις. Ναι. Όλο αυτό το πράγμα είναι αυτό που χαρακτηρίζει λίγο πολύ τα παλιά τα παιχνίδια. Ναι. Δηλαδή το Eye of the Beholder θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι σίγουρα first person, είναι dungeon crawler, δεν είναι turn-based, αλλά είναι Ήταν real grid-based. time, ναι. Αλλά είναι grid-based. Οπότε βάζοντας αυτά τα τρία χαρακτηρίζεις το τι εμείς θεωρούμε σαν dungeon crawler, από αυτό που έρχεται από την εποχή του 90-92. Και υπάρχουν πολλά βέβαια ακόμα και σήμερα, απλά και αυτά αναφέρονται σαν dungeon crawler και τα μπερδεύουν όλοι μαζί με. Δηλαδή dungeon crawler μπορεί να δεις και ένα τερατάκι που κρατάει ένα τέτοιο και σκυλιάκι με ένα σπαθάκι από πάνω top down. Κάποιος μπορεί να το πει και αυτό dungeon crawler σήμερα. Καλά, εγώ δεν θα το έλεγα, αλλά ναι, οκ. Ας πούμε λίγο. Είναι πιο εύκολο κάποιος να χαρακτηρίσει, ας πούμε, ίσως να μην το πει rock-like ή κάπως έτσι και να το πει dungeon crawler. Απλά είναι δύσκολο να το χαρακτηρίσει σήμερα το δικό μας το είδος. Αυτό το πολύ traditional είδος που περπατάς βήμα-βήμα, που βλέπεις τα λεγόμενα blobbers. Μπορείς να το πεις σαν blobber το παιχνίδι μας, το είδος. Και έχεις ένα πάρτι πάνω δεξιά συνήθως, άμα ορίζουμε και θέσεις. Δεν έχεις έναν, έχεις μια ομάδα, βρίσκει αντικείμενα, υπάρχει ένα επίπεδα, κάποια είναι open world, κάποια δεν είναι, αλλά πρακτικά όλη η κατηγορία των παιχνιδιών είναι αυτή. Και το παιχνίδι μου ανήκει στα πολύ traditional αυτού του είδους. Πραγματικά το σχεδίασα για να είναι πολύ traditional, χωρίς ίχνος και υποτομίας. Είναι κάτι που διαφημίζω ότι έχω και ενοτομίες αυτό το παιχνίδι. Όχι, εμένα μου λίγο που είχα παίξει τα παλιά του Beholder, μου άρεσε. Ναι, ακόμα και το 3 μου αρέσει. Πολλοί δεν τους αρέσει. Σαν σε Simon. Ναι, μια χαρά. Εντάξει. Δεν είμαι φανατικός, δηλαδή, σε αυτά τα... Δεν θα πω ότι δεν μου αρέσει επειδή δεν παίζει καλά ο ήχος στον 486. Έχουν περάσει τις εποχές. Θυμάμαι κάτι τέτοια που λέγαμε. Καλά, εκείνα της εποχής, εντάξει. Αυτά ήταν θέματα τώρα. Δεν υπήρχαν drivers, δεν υπήρχαν πολλά πράγματα εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή γράφαν τα παιχνίδια straight στον driver της κάρτας ήχου της συγκεκριμένης. Και άμα ήταν συμβατή, ήταν. Άμα δεν ήταν. Ακριβώς. Άμα έβλεπε κάποιος το 12 του, θα βλέπε τα περισσότερα assembly. Ναι, δηλαδή δεν υπήρχε καν. Είχε πολύ C, αλλά φυσικά και πολύ assembly για να ξεπεράσουν όλες τις τεχνικές δυσκολίες της εποχής. Δηλαδή τότε να παίξεις αυτό το παιχνίδι στο 386 δεν υπήρχε περίπτωση. Ενώ δεν υπήρχε ορισμός του FPS, του frames per second, κολούσανε πάλι. Ξεκάθαρα. Ναι, εγώ πάντως ήθελα, το ανέφερα αυτό πιο πολύ για να εστιάσουμε στο gameplay, ότι το gameplay είναι σαφέστατα επηρεασμένο από αυτά τα παιχνίδια. Έχεις και τα βελάκια, είδα, που είναι σχεδόν ίδια με το... Ναι, ήταν το πρώτο πράγμα που έβαλα για να δείξω ότι δεν αστείευομαι σε αυτά τα παιχνίδια. Θα μπορούσα να μην το βάλω. Ο άλλος μου έλεγε θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω όλη μου την οθόνη γιατί πλέον τα παιχνίδια παίζονται. Εσύ πρέπει να τα παίζετε πως θέλετε. Εγώ προσπαθώ να φτιάξω ένα παιχνίδι που να είναι ακριβώς να μιμείται κυριολεκτικά, όχι με γραφικά, που λίγο πολύ το καταφέρει και σε αυτό, αλλά κυρίως το gameplay να είναι όπως ήταν, με τις δυσκολίες του. Με το εντάξει, προφανώς το 99% δεν υπάρχει περίπτωση να πάει να μετακινήσει το πόδι και κάτω δεξιά και το πατήσει τους κέρσορες, το καταλαβαίνω. Το βάλα πιο πολύ για να το βλέπει κάποιος και να λέει «Α, εδώ είμαστε», ξέρεις. Αν δεν υπήρχε, θα υπήρχε περισσότερος χώρος να βάλω κάτι άλλο. Αλλά δεν μου έρχεται. Ήθελες να είσαι πιστός στα παλιά, κατανοητό. Τώρα όλα το gameplay έχω μόνο θέμα με ένα bug. Και... Καλά, θα δεις όταν δεις το gameplay βίντεο όμως. Θα κάνεις ένα battery report. Θα το δεις το βίντεο. Ένα bug πολύ που μου έχει πάει στα νεύρα και λίγο με ένα άλλο πράγμα στο gameplay. Αλλά κατά τα άλλα το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Ο Αγγελίδη το ευχαριστήθηκε ακόμα περισσότερο. Κάτσε και έπαιξε μαζί λεπτάκι. Ναι, 4 ώρες. Δεν τα τερμάτισε. Εντάξει, δεν το δερμάτισα, αλλά έφτασα πιστεύω σε καλό σημείο. Πόσο έχει φτάσει? Έχω περάσει την έρημο και είμαι στη δεύτερη πόλη. Δηλαδή μετά το χωριό, μετά την πρώτη πόλη που πας, στη δεύτερη πόλη. Δεν έχεις πάει ακόμα στα σύννεφα, ας πούμε. Όχι. Όχι, είμαι στη δεύτερη πόλη, την πόλη που είναι
που έχει την εγκληματικότητα τώρα και είναι πολλοί εγκληματίες εκεί. Το Crimson Bay αρχίζει το δεύτερο μέρος του παιχνιδιού. Ναι, Έχει αυτό. το... Είμαι εκεί στο Crimson Α. Bay. Είναι... Και θεωρείται το hub για τα πάντα. Βέβαια, αυτό είναι αφού το ξεκίνησα 3 φορές από την αρχή, 4. Αλλά ναι. Είμαι περίεργος γιατί... Όχι Γιατί, γιατί έπρεπε να καταλάβω λίγο πολύ πώς χρησιμοποιούνται πώς είναι τα mechanics όσο αφορά το πώς, τις επιλογές για τις επιθέσεις, τις άμυνες κλπ. Δηλαδή, τι χρησιμοποιεί ο ένας, τι χρησιμοποιεί ο άλλος, άμα πάρω αυτή τη φυλή με αυτό το class, με αυτό, τι θα κάνω, πώς θα το κάνω και ποια είναι τα limitations, αφού το έδω 2-3 φορές. Από τις λίγες που το παρατήρησα, γιατί έχω φάει πολλά σχόλια εκεί να γράφω και να κάνω, ότι είναι combination. Είναι τρελό combination, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι D&D 3.5. Είναι πολύ D&D, το οποίο βέβαια σου δίνει κάποια limitations, τα οποία όμως παρατηρώ ότι μπορούν να ανοίξουν. Δηλαδή, είναι όπως το παλιό D&D, που στην αρχή, τώρα που παίζουμε παλιό D&D, Εμένα και 3.5 μου κάνει. μπορεί. Δεν ξέρω όλες τις εκδόσεις. Εγώ ξέρω τώρα αυτή που παίζουμε και την καινούργια, την 5. Αυτή που παίζουμε τώρα είναι η πρώτη. Είναι D&D 1, όχι Advanced. Ναι. Ούτε καν advanced. Όχι Advanced. Είναι η D&D, παίζουν τους κανόνες του 83 και του 91. Όπου στα πρώτα levels, ας πούμε, δεν έχεις σχεδόν τίποτα που να μπορείς να κάνεις, γιατί είσαι έναν εούρτη, ας πούμε. Αλλά όσο μεγαλώνουν τα levels, μπορείς να κάνεις όλο και περισσότερα πράγματα. Και έλεγα εγώ στην αρχή, ας πούμε, γιατί δεν έχω επιλογές. Και ξαφνικά βλέπω ότι όχι, μπορείς να κάνεις επιλογές. Απλά οι επιλογές έρχονται σε πολύ μεγαλύτερα levels και εφόσον κάποιος εκπαιδεύσει, κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ ρεαλιστικό, είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ D&D based, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και μ' άρεσε πάρα πολύ το key binding. Το key binding ήταν πάρα πολύ καλό, γιατί εκεί που έχεις την επιλογή να πας με τα βελάκια, όπως το παλιό στα Beholder, ας πούμε, και σε αυτά τα παιχνίδια, όχι, μπορείς να το κάνεις και με το keyboard και να είσαι πολύ πιο γρήγορος, πολύ πιο αποτελεσματικός. Πολύ καλό key binding. Αυτό που είπες τώρα, π.χ. με το ότι πρέπει να βρεις κάποιον να τον πληρώσει για να σε μάθει skills. Ναι. Αυτό το είχαν βάλει στο AD&D. Δεν θυμάμαι αν ήταν το version 1 ή το version 2. Νομίζω στο version 2 το είχαν προσθέσει αυτό. Μπορεί. Το παιχνίδι, όσο αφορά το D&D και θα συνεχίσεις, το D&D είναι, εγώ χρησιμοποιώ, ακολουθώ μάλλον, είναι ευρύτερο με την 5. Δεν έχω παίξει καθόλου τη 4. Με την 3,5 εγώ, ή την 3, δεν θυμάμαι αν υπήρχε 3,5. Υπήρχε και 3 και 3,5. Στο Λύκειο κυκλοφορούσα με αυτό το μεγάλο, το χοντρότερο βιβλίο για να κάνω τα πόσο, το σκληρόδεκτο το τέτοιο. Θυμάμαι, δεν έπαιξα ποτέ, δεν κατάφερα να παίξω ποτέ. Αλλά θυμάμαι ότι τα διαβάζα και μ' άρεσαν και παίρνω όρους διαβάζοντας κανόνες, πίνακες. Και άμα δει κάποιος, επειδή εγώ μαζί με το παιχνίδι έχω φτιάξει και ένα set κανόνων, τέλος πάντων, δεν έχω φτιάξει ακόμα manual. Δεν έχω φτιάξει κάτι που να είναι φιλικό πέρα από το user interface. Όλα τα άλλα είναι δύσκολα. Ακόμα το rule book που έχω βάλει είναι ειδικά για κάποιον που διαβάζει Dungeons Dragons. Εχειρίδια, 100 σελίδες κανόνες. Κάτσε, αυτό είναι στα αρχεία μέσα του παιχνιδιού. Ναι. Γι' αυτό δεν το έχω δει, λέω κι εγώ. Άμα δεις το... Ναι, δεν έχω βάλει εχειρίδιο. Ναι, όχι, θα το ψάξω να το δω, γιατί δεν έψει το μάτι μου καν. Εγώ άνοιξα το παιχνίδι και... Συνήθως το βάζω και στο Steam, αλλά πρόσφατα ξεχνάω την τελευταία έκδοση, οπότε θα δεις μια προηγούμενη έκδοση. Υπάρχει, άμα δεις στο Steam κάτω δεξιά και που λέει View Discussion και τέτοια, θα δεις κάτι να λέει και manual, που πατάς και ανοίγει με τη μία, αλλά είναι και στο folder με το... Και είναι πραγματικά, άμα έχεις διαβάσει αυτά τα D&D... Που στηρίχτηκε ουσιαστικά για το παιχνίδι, για το standalone παιχνίδι. Ήταν αναγκαίο, είναι rule book, ξεκάθαρα, δεν είναι manual, δηλαδή θα χαθεί κάποιος εκεί μέσα, άμα ψάχνει πώς να κάνει αυτό, πώς τι να βάλω εκεί, που είναι τα χειρίδια με τις εικόνες και τα γνωστά. Νομίζω, επειδή κάποιος όταν θα το αναζητήσει έτσι κι αλλιώς θα θέλει να το διαβάσει, νομίζω αυτό είναι το καλύτερο. Η αλήθεια είναι ότι δεν το ζητάνε, μου κάνουν ερώτηση και τους προτρέπω να τη διαβάσουν εκεί. Εδώ είναι το κεφάλαιο, τους λέω, εδώ είναι αυτό, εδώ. Ο λόγος είναι αναγκαίο να υπάρχει αυτό το πράγμα, γιατί είναι τόσο πολύ κανόνες μέσα. Είναι ένα υβρίδιο μεταξύ των ιδεών που έχω πάρει από το D&D 5 και οτιδήποτε έχω τραβήξει από ιδέες από άλλα παιχνίδια. The Beholder, το πώς φαίνεται ένα παιχνίδι.
η κίνηση και το battle mechanics από το Might and Magic, το lore στυλ, έτσι, από το Land of Lore, το ένα. Το Dungeon Master από τα ηχητικά εφέ, μπορεί κάποιος να βρει το Dungeon Master στα ηχητικά εφέ, ειδικά το Firebolt, άμα το δει, λίγο πολύ. Θα πάμε και στο art. Θα πάμε και στο art. Ναι, όχι, πολύ καλό. Εμένα μου άρεσε και ο τρόπος που εμφανίζονται και οι εχθροί. Μ' άρεσε ο τρόπος που μπορεί να σε κυνηγάνε, ας πούμε, μέσα στο grid. Που έχεις φτάσει πάνω Πολύ από απλό, άμα είσαι κοντά σε κυνηγάει και οι ομάδες, δηλαδή δεν Ναι, είναι. ναι. Και Άμα είσαι σε ανοιχτό χώρο, από παντού σε χτυπάνε, δεν υπάρχει. ήταν πάρα πολύ καλό, γιατί γενικά δείχνει πόσο πολύ έχει βασιστεί στο D&D και πόσο όμως έχουν μπει και καινούργια δεδομένα παιχνιδιών. Έχει βασιστεί στο D&D, αλλά όχι να το κάνω αργό. Ναι. Οι πολλοί κανόνες στο D&D είναι... Πολύ πιο γρήγορο, πολύ πιο αυτό Θέλαμε που λέμε πολύ intuitive. fast-paced. Ακριβώς intuitive. Ήθελα πολύ λίγα πράγματα στην οθόνη. Δεν ήθελα να το γεμίσω με τα πράγματα. Ήθελα να είναι εναντίον των πολλών πληροφοριών. Μου θύμισε πολύ Final Fantasy στο θέμα του turn-based system. Αυτό για το κομπλιμέντο. Είμαι fan της. Ναι, γιατί Είναι απλό. πάει ο καθένας, κάνεις τις επιλογές σου. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ που έχεις 2 actions. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει που βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο πάει με τους καινούριους κανόνες του Final Fantasy τώρα, γιατί παλιότερα άλλαζες όπλο, ας πούμε, έχανες γύρω. Τώρα αλλάζεις όπλο και δεν χάνεις γύρω. Και είδα ότι έχεις κάνει κάτι τέτοιο. Πάνω στο αυτό, εγώ σταμάτησα να είμαι πολύ ενεργός fan Final Fantasy από το 10 και μετά, να πω την αλήθεια. Μένοντας λοιπόν στο παιχνίδι, βλέπω ότι μπορείς μέσα στον γύρο του καθενός, του κάθε χαρακτήρα, να αλλάξεις από 1 και 2 όπλα για κάθε χέρι. Έχεις ένα action για κάθε χέρι και μπορείς να αλλάξεις και τα όπλα σου ή οτιδήποτε κρατάει ο χαρακτήρας ανάλογα με το τι θες να κάνεις. Και απέρα μάθεις το dual yielding skill για να έχεις... Αν μάθεις το dual yielding skill... Εδώ διαβασμένους. Γιατί μου σπούσα τα νεύρα γι' αυτό. Γιατί πήγα ήθελα από να έχω τύχο. Η αλήθεια είναι... Και έλεγε δεν το έχεις ψάξει ακόμα. Δεν το έχεις ψάξει. Και έλεγα εγώ το κατάφερα. Έκανα dual yielding. Ναι, σε ποια πόλη, όχι στην πρώτη. Όταν το βρήκες κάπου. Όταν το βρήκα στη δεύτερη πόλη. Και πάρα πολύ χρήσιμο. Είμαι σίγουρος. Που να δεις, αυτό είναι ένα από τους κανόνες, και να κλείσουμε εδώ, είναι κανόνες του παιχνιδιού που άμα δεν τους έβαζα, θα μπορούσε όλος από την αρχή να βάλει 2 mace σε κάθε χέρι και να ρίχνει ξυλίκι στο πρώτο. Εντάξει, θα σου πω εγώ τι περίμενα π.χ. ως gamer. Εγώ περίμενα να μπορώ να το κάνω, αλλά να έχω penalty στο damage. Όπως ήταν στο παλιό D&D, ας πούμε. Δηλαδή, ακόμα και να μην έχω γίνει train, να μπορώ να το κάνω άτσαλα. Δηλαδή, να έχω 60% damage, ας πούμε. Πάντα προσπαθώ να απλοποιήσω τα πράγματα. Είτε δεν το χρησιμοποιείς, είτε να το βελτιώσω κιόλας σαν extra fit. Δηλαδή, είναι πιο απλό να βάλεις ένα fit και να μπορείς να το κάνεις και να σου λέω ότι δεν μπορείς να το κάνεις μέχρι να βάλεις το fit, παρά να βάζω extra νούμερα και σε αυτό. Κάτι που θα προκαλέσει ακόμα περισσότερο πρόβλημα. Είναι προσεγγίσει το πώς επέλεξα μία. Το έκανα fit. Βασικά, στην αρχή ήταν ο καθένας ήθελε ό,τι ήθελε να κάνει. Σίγουρα υπάρχουν 2 actions, αλλά τα 2 actions έχουν να κάνουν αν έχεις 2 simple όπλα, αν έχεις ένα two-handed, μιλάμε για ένα action όπλο. Ναι, ναι. Ανάλογα το τι θέλεις. Κάποιος μπορεί να βάλει 2 staffs και να βγάλει 2 ξόρια με τη μία, αλλά θα του φύγουν πολύ γρήγορα. Δηλαδή, έχω αφήσει ελευθερίες, αλλά όχι τόσο πολύ ώστε να είναι το παιχνίδι πολύ εύκολο για κάποιο χαρακτήρα. Προσπαθώ να υπάρχει ένα balance. Είναι πολύ εύκολο να ξεφύγει το balance με τον αριθμό των feats, με τον αριθμό των skills, με τον αριθμό των professions, races, sub-races, χαμός. Δηλαδή, άμα τα βάλεις όλα αυτά μέσα, το παιχνίδι μπορεί να είναι πολύ καλό για κάποιον χαρακτήρα, ας πούμε, και κάποιος να είναι πολύ δύσκολος να τον κάνει καλό. Δηλαδή, κάπως έτσι πάει. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί έτσι σε βάζει όλο αυτό που κάνει και το D&D, ότι αρχίζεις, παίρνεις ένα χαρακτήρα και τον εξελίσσεις σιγά σιγά με την περιπέτεια. Δηλαδή πρώτα θα πας σε κάτι εύκολο, θα πας σε μια αποστολή η οποία είναι λίγο πιο βατή, λίγο πιο εύκολη, θα ανεβάσεις σιγά σιγά τα spell σου, θα ανεβάσεις σιγά σιγά τα slot σου και μετά θα πας παραπέρα. Όμως ήθελα να πάμε στα δικά σου τώρα, στα artistic. Αν μου θες να ρωτήσεις.
Γιατί είμαι σίγουρος ότι άμα αρχίσουμε να μιλάμε για τους κανόνες και για τα τέτοια, θα μιλάσουμε για μια μισή ώρα μόνο για αυτό. Όχι, και ήμουν έτοιμος να ανοίξω και το βιβλίο. Θέλω καλύτερα να μην το ανοίξω. Λοιπόν, Εντάξει, ναι. λοιπόν. Ναι, βασικά εγώ παρατήρησα το εξής. Πέρα το ότι είναι πάρα πολύ ωραία η δουλειά με το πώς έχουν μπει το 2D με το first person, όπως ας πούμε μου θύμισε πάρα πολύ το Elder Scrolls, στο πώς χρησιμοποιούνται τα sprites μέσα στο χώρο. Το Daggerfall και αυτά. Όχι το, τα παλιά. ή το Daggerfall ή το Arcade, το πρώτο, Ε, τέλος πάντων. Το Arena. Το Arena, ναι, πιο- όχι πιο- Arcade. δεν ήταν Α, Arcade. ναι, Όχι Arcade, Arena. Μπερδεύτηκα. ναι. Συγγνώμη. Όχι, κατάλαβα ότι Το Elder αυτό Scrolls είναι Arena. η τεχνική του billboarding. Βασικά δεν χρησιμοποιείς Ναι. μοντέλα, χρησιμοποιείς ένα sprite που γυρίζει από την ώρα, γύρω από την κάμερα. Είδα λοιπόν ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο art για τα sprites. Βέβαια παρατηρήσα ότι το art στους διαλόγους είναι λίγο διαφορετικό. Είναι άλλο illustration. Και εδώ ήθελα να ρωτήσω τώρα ποιο είναι το σκεπτικό και ποια είναι τα sources, τα resources. Δηλαδή τα assets που έχουν χρησιμοποιηθεί. Και νομίζω σκεπτικό ήταν τόσο διαφορετικά τα δύο άρθρα. Ναι, αν είναι διαφορετικά γιατί έτσι είναι γιατί αυτά υπήρχαν, ας πούμε, αυτά βρήκαμε, αν ήταν αυτό το limitation ή υπάρχει και η λογική του ότι το έκανε επίτηδες. Μπορεί να γίνει. Έκανα οτιδήποτε χρειαζόταν για να μείνει το consistency των γραφικών ίδιο. Για να μην αλλάξει. Να είναι σταθερό. Δεν με ενδιαφέρει αν ήταν καλά ή άσχημα. Αν ήταν άσχημα, αλλά ήταν consistent, μπορούσα να το επιλέξω. Όχι, όταν λέω consistent εννοώ ότι ας πούμε βλέπω το Goblin, ας πούμε, το Goblin Warlord στην αρχή, τον αρχηγό του Goblin, ο οποίος φαίνεται στην αρχή σαν ένα Goblin λίγο πιο έτσι δυνατό και ξαφνικά βλέπω το art και λέω τι είναι αυτό. Το cutscene εννοείς. Ναι. Τα cutscenes όπως έλεγα είναι όντως τα γραφικά είναι τελώς διαφορετικά και πολύ πιο, πώς να το πω, είναι όπως ένα περίπου στο Eye of the Beholder, ναι. Αλλά επειδή είναι cutscene, το καταλαβαίνω αυτό. Δεν εννοώ αυτό εγώ. Εννοώ το ότι στην αρχή βλέπεις ένα Goblin και μετά βλέπεις ένα πλάσμα πολύ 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 διαφορετικό από αυτό το οποίο βλέπεις στα sprites. Άσχετα με το rendering. Ωραία. Λοιπόν, έχεις δύο διαφορετικές αρτές από ό,τι κατάλαβες. Μία από μένα και μία από την Ευαγγελία. Γιατί δεν εννοεί αυτό που εννοώ εγώ. Σίγουρα δεν κατάλαβα τι λες και είναι ένα θέμα, είναι ένα design, μια επιλογή έτσι, σχεδιαστική που πήρα για να καταφέρω να βγάλω αυτό το αποτέλεσμα. Θεώρησα ότι ήταν το πιο κοντινό σε αυτό που είχα στο μυαλό. Λοιπόν, ο κόσμος του παιχνιδιού προφανώς είναι αυτός που είναι τελείως pixel art. Τα χρώματα μεταβίας μπορεί να είναι 32 για κάθε οτιδήποτε. Μέχρι 32 ας πούμε, δεν υπάρχει κάτι παραπάνω. Και προφανώς τα cutscenes έχουν πολλά περισσότερα χρώματα, 64 και πάνω, 128. Είναι όλα φιλτραρισμένα, αλλά ταυτόχρονα είναι όλα generated με AI, τα cutscenes. Αλλά ωστόσο δεν είναι απλά πάω και γράφω και φέρνω οτιδήποτε και το κάνω. Είναι πολύ στάνταρ ο τρόπος που τα φτιάχνω και πολύ στάνταρ ο τρόπος που τα κάνουν επεξεργασία. Δεν είναι έτσι πως το παίρνω. Δεν το παίρνεις και το βάζεις. Περνάει στην επεξεργασία. Ένα, πώς το λένε, ένα indexing το colors, όχι απλά να είναι στο στυλ που θέλω, να ταιριάζουν με το γενικότερο user interface, τα χρώματά τους. Γι' αυτό άμα τα δεις από όλες τις πλευρές, θα δεις ότι λίγο πολύ ταιριάζει όλο. Δεν έχει να κάνει με το τι βλέπεις, αλλά να ταιριάζει και με το user interface. Ταιριάζει με τα κουπιά κάτω δεξιά, με τους χαρακτήρες, με το κείμενο κάτω. Τα χρώματα πολλές φορές ταιριάζουν με την παλέτα. Δεν υπάρχει παλέτα καν στο παιχνίδι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό το καφέ, γκρίζο, όλα αυτά, τα χρώματα που βγάζει το cutscene ταιριάζουν. Σίγουρα είναι σχεδιαστική έτσι, επιλογή όλο αυτό το πράγμα. Αυτά τα cutscenes, δεδομένου ότι δεν είναι από χέρι ανθρώπινο, δεν μπορούσα να φτιάξει τα έτσι όπως είναι ο κόσμος και δεν το ήθελα. Γιατί ο κόσμος του παιχνιδιού πιο πολύ μοιάζει με τον Might and Magic 3. Όχι το Heroes, το RPG, το software και το 3, 4 και 5 μαζί που είναι αυτό το στυλ. Οπότε αν προσπαθούσα να φτιάξω ένα cutscene αυτά τα γραφικά, δεν θα ήταν cutscene, θα ήταν μέρος του game world, ας πούμε. Ναι. Ενώ το cutscene είναι πιο cinematic, αλλά πάλι χωρίς να ξεφεύγει. Έτσι, πολλά cutscenes δείχνουν ότι είναι. Δηλαδή, ακόμα και τα cutscenes με το Eye of the Beholder του 2, γιατί το ένα δεν είχε καν cutscene.
Το 2 ήταν αυτό το στυλ. Άμα έβλεπε κάποιος τα cutscenes του Undead Alliance 2 ή ακόμα και του Lands of Lore, δεν είχαν πολύ. Είχανε, αλλά ήταν κάπως πιο ανεβασμένο το resolution. Ήτανε πιο ανεβασμένο, αλλά εκεί είχε να κάνει και με το ότι ο σχεδιαστής εκεί τα έκανε και τα δύο. Οπότε πρακτικά και τα cutscenes ταιριάζαν από τον κόσμο και ο κόσμος ταιριάζει με τα cutscenes. Εδώ προσπάθησα να ταιριάξω δύο διαφορετικά πράγματα. Και έρχομαι τώρα στο δεύτερο κομμάτι των resources. Τα resources στο cutscenes είναι άλλα, AI, που είναι επεξεργασμένα όσο μπορώ να τα φέρω κοντά στην παλέτα του παιχνιδιού και όλα αυτά. Και όλα τα άλλα resources, το game world, τα sprites, τα plans, όλα αυτά, ό,τι βλέπει κάποιος στην οθόνη του, είναι όλα αγορασμένα. Είναι όλα αγορασμένα με πακέτα τα οποία δεν είναι μεμονωμένα αγορασμένα, είναι πακέτα που τα έχουν όλα. Ας πούμε, έχω ένα μεγάλο πακέτο για τα sprites, τα τέρατα, ξέρω εγώ, ένα πολύ μεγάλο πακέτο για οτιδήποτε άλλο, τη φύση, plants, dendron και οτιδήποτε άλλο μετά έχει να κάνει με γρασίδι, βουνά, horizon, το animation γύρω-γύρω, με το τέτοιο. Προσπάθησα να τα κάνω να είναι λίγα σε αριθμό για να αφήσω στο consistency. Δηλαδή, σταθερότητα το γραφικό. Άμα άρχισα να βάζω ό,τι θεωρούσα καλύτερο, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη παγίδα. Ναι. Θα βάζεις ό,τι ήταν καλύτερο, κανένα δεν θα ταιριάζει μεταξύ τους. Όχι, ισχύει. Ήταν καλή επιλογή το iMac. Είδα και καλά. Ναι. Αυτό είναι ταλέντο, γιατί στην αρχή εγώ δεν καταλάβαινα τι έβλεπα, θεωρούσα καλά είναι, αλλά άρχισαν να μου βάζουν χέρι κάποιοι. Φαντάζομαι το ίδιο ισχύει και για τη μουσική. Ναι, ακριβώς αυτό. Το πακέτο που χρησιμοποιώ. Χρησιμοποιώ πακέτο, για παράδειγμα, για τη μουσική των επιπέδων, που είναι μεγαλύτερα κομμάτια, tracks. Χρησιμοποιώ τα effects, τα οποία επίσης είναι μεμονωμένα πακέτα για να έχουν το ίδιο στυλ. Δεν μπορώ να πατάω κάτι να ακούγεται κάτι πολύ διαφορετικό από ένα άλλο όπλο. Να ακούγονται διαφορετικά, αλλά να είναι στο ίδιο στυλ. Να μην είναι το ένα να μοιάζει με MIDI του 1980, ας πούμε, και το άλλο να είναι της εποχής του Beholder, ας πούμε. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτά τα πακέτα, συγγνώμη που διακόπτω, για να μην το ξεχάσω. Από ποια marketplace, ας πούμε, εγώ για το δικό μας παιχνίδι τα έχω αγοράσει από το Humble Bundle, ας πούμε, που βρήκα έτσι ένα τεράστιο pack. Εσύ από πού τα έχεις πάρει? Με διάφορα site, αρχικά τα αγόρασα όλα από το Itch.io, αλλά μετά πήγα, γιατί είδα πολύ μεγαλύτερη ποιότητα στο Game Dev Market, που έχει πολύ μεγαλύτερη... Game Dev Market, θα με θυμηθείς. Είναι πολύ μεγαλύτερη ποιότητα στα πάντα. Ενώ το Itch.io έχει και τα παιχνίδια να πουλάς και... Ανάλογα το τι... Εγώ, ας πούμε, θα πήγαινα σε ένα μαγαζί και θα έγραφα αυτό που θέλω. Ανάλογα με το τι θα βρω σε πληθώρα, θα καταλάβω από κάποιο VB. Ναι. Οπότε έμεινε στο Game Dev Market λίγο πολύ. Τα περισσότερα από εκεί είναι δηλαδή. Και τώρα όσο αφορά τα γραφικά και το Graphic River, ας πούμε, άμα ξέρετε, σαν site. Το Shutterstock. Shutterstock. Το Shutterstock. Γενικά υπάρχει μεγάλη ποικιλία. Απλά προσπάθησα να μείνω σε ένα site και κυριολεκτικά σε έναν δημιουργό. Ναι. Όχι, αυτό ήταν καλή επιλογή. Γιατί πραγματικά περιορίζει πάρα πολύ και μεγαλώνει το σταθερότητα. Έτσι φαίνεται ότι το παιχνίδι είναι ολοκληρωμένο βασικά. Οπότε είναι πολύ καλύτερο αυτό. Είναι πολύ εύκολο να το καταλάβει ένα άλλο. Εγώ δεν θα μπορέσω να το καταλάβω. Ένα τρίτο θα μπορέσει να καταλάβει γιατί αυτά που βλέπει μπορεί να φαίνεται καλά, αλλά δεν του ταιριάζουν. Είναι παγίδα μεγάλη, ας πούμε. Είναι ο λόγος που το ρώτησα κιόλας. Υπάρχει και αυτό το ότι σε κάποιον ο οποίος έχει, ας πούμε, ένα μάτι περισσότερο για τα καλλιτεχνικά, θα το δει λίγο πιο γρήγορα. Καλή ώρα. Οπότε, να προχωρήσω στο επόμενο section, άμα τελειώσατε. Ναι. Είναι πάλι δικό σου, που θα κάνει με το lore συνήθως. Ακριβώς. Ήθελα να κοιτάξω λοιπόν να πούμε και για το story. Παρατήρησα ότι υπάρχει ένα γενικό story όπως ακριβώς γίνεται και στο D&D. Δηλαδή ξεκινάς, έχουμε τα goblins που μας επιτίθονται, έχουμε, ξέρω εγώ, το νερό μας δεν είναι πολύ καλό, έρχεται ένα χθόνιο πλάσμα από το υπερπέραν, ας πούμε, να μας καταπιεί όλους και τι θα κάνουμε. Και σώσε τον κόσμο. Σκότωσε ένα θεϊκό πλάσμα. Οπότε, φαντάζομαι έμπνευση έχουμε από D&D ή και από κάπου αλλού. Εγώ βασικά να αρχίσω από το εξής. Εγώ ακολουθώ ένα pattern συγκεκριμένο. Έμπνευση μου έρχεται από παντού.
Η έμπνευση μου έρχεται από τα πολλά D&D modules που διαβάζω, από αυτά τα cast, τα πολλά, εγώ το κάνω τα επίσημα. Δηλαδή, εγώ μπορώ να κάτσω να διαβάσω πολλές περιπέτειες και να ακολουθούν ιδέες. Αυτό μου φαίνεται ωραίο side quest, ας το βάλω. Αυτό μου φαίνεται ωραίο major quest ή και main quest. Δηλαδή, κάτι διάμεσο που μου ήρθε η ιδέα για το κεντρικό quest. Βασικά, διαβάζοντας ένα ωραίο βιβλίο για τα primordial του D&D, μου ήρθε να βάλω ένα ωραίο σενάριο για να το φτιάξω. Οπότε λέω, ας το φτιάξω. Ήθελα έχω το σύνολο των side quest να βάλω που είναι για να γεμίσω, ξέρεις, το παιχνίδι. Με πράγματα τα οποία θα χρειαστεί η ομάδα για να κάνει training. Δηλαδή δεν τα έβαλα εκεί μόνο και μόνο για να γεμίσω, γιατί κάποιος πρέπει να πάρει για XP το party, να προχωρήσει στο επόμενο Bridge Fire, ας πούμε. Δεν ήθελα να το γεμίσω με... δηλαδή το pattern που είπα πριν έχει να κάνει ως εξής. Δηλαδή βάζεις side quest, βάζεις το lore, το συγκεκριμένο να μαθαίνει ο παίκτης. Για ποιο λόγο να τα κάνει αυτά? Δηλαδή το να βάζω τον παίχτη μόνο να κάνει μάχες και τέτοια, εγώ το θεωρώ βαρετό πολύ. Ας πούμε. Μ' αρέσουν οι μάχες. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι μόνο μάχες στο παιχνίδι. Θέλω να υπάρχουν και skill challenges, να υπάρχει και ένα lore. Να υπάρχει μια σύνδεση, αλλά όχι τρελή. Δεν κάνω grand quest, κάτι που γίνεται τώρα, να χρειαστώ μετά από 5 χάρτες. Δεν τα κάνω αυτά. Βαριέμαι και πραγματικά μπερδεύομαι και στο τέλος. Και σαν να βγει και καλό. Θέλω να είναι αυτοτελές κάτι, δηλαδή μια περιοχή να έχει τα δικά της τα θέματα, όπως είναι το Crimson Bay, το τέτοιο, αλλά να υπάρχει μια σύνδεση με τις πολύ κοντινές μόνο περιοχές και τίποτα άλλο. Το πρόσεξα αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό γιατί δίνει στο άλλο το κίνητρο γιατί να το κάνει αυτό. Γιατί να το κάνω αυτό. Είμαι από αυτούς που προσπαθούν να κατεβάζουν και οδηγούς για το πώς να παίξει κάποιος, αν είναι DM, πώς να παίξει κάποιος. Αυτό με βοήθησε εμένα. Να κάνω το δικό μου παιχνίδι. Δηλαδή, έπαιξα τον εαυτό μου, έβαλα τον εαυτό μου στα παπούτσια ενός DM. Πώς να κάνω το παιχνίδι. Πώς να μην το κάνω, πώς να μην το κάνω βαρετό. Πώς το γίνει εύκολα βαρετό ένα παιχνίδι, άμα μου έφτιαχνα 100 χάρτες, τους γέμιζαν 5 τέρατα, άνετα. Και τα κάλυπτα μόνο το μέγεθος του παιχνίδι και τίποτα άλλο. Πέτω στο τέλος ένα παιχνίδι το οποίο είναι grindy τελείως, αλλά δεν έχει αυτό το γιατί να το κάνω, γιατί να πάω εδώ. Για ποιο λόγο να το κάνω αυτό. Δεν είναι μόνο το XP που θα πάρεις, είναι το immersion που θα λάβεις από το cutscene, ο λόγος που θα σου λέει, ούτε καν το treasure που θα πάρεις στο τέλος. Είναι τι είναι το παρακάτω. Έτσι μ' αρέσει να παίζω εγώ γενικά παιχνίδια, όχι κάτι το δικό μου. Γενικά ένα D&D που θα παίξω, τι υπάρχει παρακάτω, για να δω. Δηλαδή πέρα από τα νούμερα είναι να σε τραβήξει και πώς θα σε τραβήξει. Δηλαδή ο DM ένα πρόβλημα που έχει, από αυτά που διαβάζω, τέλος πάντων δεν έχω υπάρξει ποτέ τέτοιες, είναι πώς θα κάνει τους παίχτες να μην βαριούνται. Μεγάλη πρόβλημα ισχύει. Είναι πολύ μεγάλο θέμα και δεν έχει υπάρχει διαφορά με το παιχνίδι το δικό μου. Στο παιχνίδι το δικό μου, εντάξει, δεν υπάρχει DM, το παιχνίδι είναι το DM, αλλά παίξεις, άμα δεν έχει κάτι που να τον σπρώχνει. Κι όμως δηλαδή, έχεις βάλει κάτι σαν DM. Όταν υπάρχει ένας narrator, ο οποίος δεν είναι από κάποιον NPC ή κάτι, Ναι. είναι ουσιαστικά ο DM ο οποίος σου λέει την ιστορία. Δηλαδή και όπως βλέπεις αυτό, βλέπεις αυτόν το χαρακτήρα να κάνει αυτό και... Το κείμενο που δεν το ξέρουν οι παίχτες, ας πούμε όταν πας για πρώτη φορά στο Crimson Bay, τη δεύτερη μεγάλη πόλη του παιχνιδιού, σου βγαίνει ένα μήνυμα, σου λέει βρίσκεσαι εδώ και εκεί. Αυτά θα μπορούσε να το πει ανέτα ο DM. Ναι, αυτό εννοούσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί έτσι σε βάζει σε αυτό το... Δίνει πολύ D&D αίσθηση. Δηλαδή, όντως, κάποιος ο οποίος θα μπορούσε να πει «Μα καλά, τι είναι το D&D», θα μπορούσε κάλλιστα να παίξει αυτό το παιχνίδι και να στάσει πες αυτό. Θα μπορούσε να μην ξέρει, να μην έχει ιδέα. Εντάξει, γενικά για fantasy TTRPG, όχι για D&D συγκεκριμένα. Ναι, οκ. Τώρα, ναι, εντάξει. Κοίτα, πάνω σε αυτό, τα skill challenges που βάζω, για παράδειγμα το πρώτο skill challenge με τα goblins στο πρώτο χάρτη, ήταν ξεκάθαρα, ήθελα να βάλω κάτι εκεί που να ταιριάζει με κάτι που θα μπορούσε να βρει άνετα σε ένα D&D module με τη μία. Δηλαδή, παίρνεις ένα δάσος, ο DM σου λέει: ρίξε τα ζάρια, κάτι θα γίνει εδώ. Ανάλογα τι θα φέρεις, σου την πέφτουν ή δεν σου την πέφτουν. Είχα ένα εξτρά ζάρι με το αν είναι φιλικά ή δεν είναι φιλικά. Τέλος πάντων, κάπως έτσι. Εγώ το απλοποίησα ως ένα σημείο, αλλά το έβαλα. Δεν θα μπορούσα να μην το βάλω. Θα μπορούσα να βάλω μόνο εκεί να σου κάνουν ένα ambush και να τελειώνει.
αλλά έβαλα και εξτρά πράγματα με κάτι challenge. Τους μετράς, δηλαδή ξέρεις τη γλώσσα. Αν δεν έχεις τη γλώσσα σαν skill, αλλάζει Ναι. το ρου. Αυτό το είδα στην αρχή του παιχνιδιού κιόλας. Που έκανε τα multiple playthroughs. Ε, Σαν ξεκίναγες. όχι, όταν κάποια στιγμή το ξεκίνησα, είχαμε μέσα σε αυτό που παίξαμε εμείς, είχαμε έναν όπου ήξερε Elfish. Ναι. Ωραία. Οπότε, ενώ εγώ, ας πούμε, σε ένα άλλο playthrough δεν είχα κάποιον που μιλάει Elfish. Όταν λοιπόν πας στην είσοδο του χωριού, σου τις κάνει τα goblins. Ναι, όταν πας να φύγεις Ναι. την πρώτη φορά. Και σου δίνουν ένα χαρτί και σου λένε «Α, έχουμε, Ναι. ξέρω εγώ, από τα...» εγώ λοιπόν, στο δικό μου playthrough, το πιο προηγούμενο, έλεγε ότι δεν καταλαβαίνεις τι είναι αυτό το χαρτί. Ενώ στο άλλο έλεγε ότι ο τύπος έγραψε 5 αρλούμπες. Ναι, και Δεν είναι πλαστό. έμβρις αυτά, ας πούμε, είναι πλαστό. Το κατάλαβες επειδή ήταν διαφορετική η απάντηση. Ήταν πολύ διαφορετική απάντηση, ναι. Εκεί καταλαβαίνεις, γιατί βασικά φαίνεται και πάνω στο κουμπί. Υπάρχει το κουμπί με ένα γραφικά δίπλα. Αυτό το δεν ξέρω. Που λέει δες αυτό το πράγμα τι είναι, ξέρω εγώ. Investigate, ας πούμε, και σου βγάζαμε και θετικό φακό. Αλλά με ηθικό φακό σημαίνει ότι είναι skill challenge. Και κάτι χρησιμοποιεί αυτό το πάρτι και μπορεί να αλλάξει το ρου τι θα κάνει. Αυτό είναι πολύ καθαρά αντιγραφή. Ένας τρόπος να μιμηθώ λίγο το D&D. Skill check, ναι. Δηλαδή να σου πάει αλλού τη φάση. Όχι όμως σε κάθε φάση, γιατί αυτό ακόμα το παιχνίδι θα το έφτιαχνα. Δηλαδή. Παίρνει πολύ χρόνο αυτό το πράγμα. Και στο τέλος θα ήταν D&D ξεκάθαρο. Και δεν θα ήθελα. Δεν θα ήταν γρήγορο το παιχνίδι. Οπότε έχω βάλει, αλλά είναι μεμονωμένα. Θα προσθεθούν και άλλα βέβαια, γιατί δεν υπάρχει πολύ μεγάλη χρήση ακόμα αυτό. Αλλά εντάξει, είναι δύσκολο κομμάτι αυτό πάντως. Ναι, ωραία. Οπότε, να ξεκινήσω εγώ στο επόμενο. Βασικά το επόμενο το απάντησε εσύ, ήδη. Έχουμε ένα section για AI. Αυτό απαντήθηκε. Πάμε στο επόμενο section που έχουμε συνήθως, στις συνεντεύξεις μας, που είναι καταρχήν το έβγαλε στο Steam. Εκεί το είδα εγώ. Το έχεις βγάλει και σε άλλες πλατφόρμες, υποθέτω. Αρχικά το βγάλα για μεγάλο διάστημα, δεν υπήρχε πουθενά. Λοιπόν, το 2017-2018 που ακόμα ψαχνόμουν από τα γραφικά και έκανα αρκετή αναβάθμιση της μηχανής, τότε απλά υπήρχε στα site και δεν υπήρχε πουθενά. Στο RPG Codex, RPG Watch και τα σχετικά αυτά site. Από το 2020 το έβαλα στο Itch.io πρώτη φορά. Επιπληρωμή ή δωρεάν? Επιπληρωμή. Okay. Κάτσε να θυμηθώ τώρα, γιατί τώρα με τις πληρωμές... όχι, ήταν early access, ένα είδος, γιατί δεν είχε early access καθαρά το Itch.io. Ήταν ένα είδος ότι μπορείς... Ναι, σαν το early access του Steam ήταν, μπορείς να το αγοράσεις, αλλά όταν βγει το restart, τότε δεν θα πληρώσεις. Ωραία, λοιπόν, οπότε χαίρομαι, γιατί ήθελα να πάμε στην ερώτηση μου πραγματική, που είναι, αφού λοιπόν έχεις εμπειρία από αυτές τις πλατφόρμες και πώληση παιχνιδιού στις πλατφόρμες, μπορείς να τις συγκρίνεις, να μας πεις πώς το βλέπεις, τι θα πρότεινες σε κάποιον, που να πουλήσει, που να μην πουλήσει, ίσως. Αν θα πουλήσει. Ναι, που είδες περισσότερη ανταπόκριση, ας πούμε, ή κάτι τέτοια πράγματα σχετικά με την εμπορικότητα. Θα σου πω. Εγώ για αρχή πήγα στο Itch.io γιατί θεωρούσα ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος να πει κάποιος για να πουλήσει κάτι, να πουλήσει έτσι, ούτε καν να δείξει, γιατί το παιχνίδι μου το είχα δείξει. Με ενδιαφέρει το κάτι παραπάνω. Οπότε το πρώτο μου θέμα ήταν να βρω μια πλατφόρμα για να το βάλω εύκολα. Το βάλω εύκολα. Ωστόσο δεν υπήρχε, ενώ υπήρχαν χρήστες, το Itch.io δεν είναι καθαρά ένα site, μια πλατφόρμα για να αγοράσεις παιχνίδια. Είναι πιο πολύ για να αγοράσεις resources, assets. Πιο πολύ γι' αυτό είναι. Για indie game devs να δείξουν σαν το παλιό DeviantArt. Να δείξουν λίγο. Ακριβώς. Είναι ένα είδος asset και ταυτόχρονα με gaming, αλλά αυτό το είδος τους κάνει να μην έχουν πολλές πωλήσεις. Όχι αυτό καθ' αυτό, αλλά επειδή υπάρχει το Steam. Αν δεν υπήρχε το Steam, πιθανότατα θα υπήρχαν πολύ περισσότερες αγορές εκεί. Το είχα για ένα διάστημα εκεί, έκανα κάποιες εκδόσεις, μέχρι που ήμουν σε φάση τώρα να το πάω και στο GOG, αλλά να το πάω και στο Steam. Στο GOG θα είναι καλύτερα, νομίζω, είναι πιο GOG-like.
Όχι. Θα σου πω, είναι ανάλογα με το πώς το βλέπει κάποιος. Εγώ, σαν από ένα σημείο και μετά, ήθελα να πουλήσω. Ήθελα να πουλήσω το παιχνίδι. Δεν ήθελα. Εντάξει, ήθελα να δείξω το retro ύφος του παιχνιδιού, ότι είναι ειδικά για τα good old games. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν έχεις 3 μαγαζιά, σημαίνει ότι έχεις 3 φορές παραπάνω κούραση για κάτι που το Steam κατά 95% θα σου δώσει περισσότερα λεφτά και από τα δύο. Αχα. Οπότε, δεν το είχα σκεφτεί αυτό. εγώ για να σου απαντήσω με τη μία. Το παιχνίδι μου δεν υπάρχει καν στο itch.io αυτή τη στιγμή. Το έχω βγάλει από εκεί. Όχι γιατί δεν μ' αρέσει το itch.io και όλα αυτά, αλλά γιατί δεν θέλω να έχω 2 μαγαζιά για να τα συνδερώ και τα δύο και να ξοδεύω χρόνο για κάτι που πρακτικά δεν θα μου δώσει το άλλο κάτι. Είναι σαν να έχεις 2 μαγαζιά που το ένα αποδίδει το 95%, το άλλο αποδίδει το 5%. Ναι, κατάλαβα. Δεν αξίζει τον κόπο της συντήρησης, δεν το βγάζει. Ο κόμπος είναι ο ίδιος και στα δύο, αλλά δεν αξίζει. Καλύτερα να το έχεις ένα. Εγώ σε ένα το έχω και είμαι ικανοποιημένος αρκετά. Οπότε στο Steam, αν με ρωτάς, το Steam είναι. Αν κάποιος θέλει να πουλήσει το παιχνίδι και αν κάποιος θέλει να δείξει το παιχνίδι του όσο γίνεται περισσότερο, τους πάντες, το Steam είναι μονοκόμος. Κατά μεγάλο έτσι. Δηλαδή ο δεύτερος είναι σε πολύ μεγάλη απόσταση από το Steam. Ξεκάθαρα. Αν μπορούσα να το πω με αριθμούς, δηλαδή, το 90 και παραπάνω είναι το Steam, ένα 5 είναι το COP και ένα 3-2 είναι το itch.io. Αυτά είναι τα πράγματα. Είναι για τεράστια διαφορά, όντως. Βέβαια το Steam έχει και μία εποχή. Έχει κάτι εποχές οι οποίες προωθεί τα indie παιχνίδια τα οποία είναι όλα pixelated, οπότε... Καλά, κάνει διάφορα. Κάθε εβδομάδα έχει διαφορετικό promo που κάνει. Ας πούμε τώρα που μιλάμε, όχι την προηγούμενη εβδομάδα ήταν Horror Week, ας πούμε. Τώρα δεν ξέρω αυτή εβδομάδα τι είναι. Γενικά έχει να κάνει κύκλους. Anyway, το Steam όμως δεν είναι αυτό που έχει και να δώσεις μπροστά 100 ευρώ, κάτι τέτοιο, για να 100 ευρώ το χρόνο, πόσο δίνει. Ναι, δεν υπάρχει. Καταρχήν το Greenlight δεν υπάρχει. Το Greenlight ήταν μια παλιά τεχνολογία η οποία σου δίνει το OK το Steam, ωραία κάτω. Υπήρχε ένα review δηλαδή, το οποίο δεν υπάρχει. Τώρα υπάρχει το Steam Fee, δεν υπάρχει το Steam Greenlight, υπάρχει το Steam Fee, το οποίο είναι $100. Τα δίνεις τα $100 με την προϋπόθεση οι αγορές σου, είτε είναι πραγματικές full release, είτε είναι από early access, να ξεπεράσουν τα $100. Άμα το ξεπεράσουν, σου τα δίνει πίσω από Steam. Τα χάνεις. Δηλαδή τα δίνεις. Μόνο να το ξεπεράσουν. Δηλαδή σου λέει ότι αν μας φέρεις μια αποτυχία, σου παίρνουμε 100 ευρώ. Αν το παιχνίδι σου είναι αποτυχία, όντως θα έχεις χάσει τα λεφτά. Αλλά αυτό είναι για να αντιμετωπίσει πολλές περιπτώσεις. Μιλάμε για χιλιάδες περιπτώσεις. Δεκάδες χιλιάδες. Όπου νομίζω, ξέρεις τι θα πω, που πολλοί έφτιαχναν τα παιχνίδια τους παντώντας 2-3 κουμπάκια, τα φτιάχνανε, ανοίγαν ταυτόχρονα ένα Kickstarter ωραίο, Indiegogo, ξέρω εγώ, παίρναν τα λεφτά από τους παίχτες γιατί έβαζαν κάτι ωραία φτιάχτα screenshots. Ούτε καν μέσα στο παιχνίδι, παίρναν τα πάντα όλα και φεύγανε. Δεν υπάρχει. Τους έδινε το OK, δηλαδή γινόντουσαν visible στο Steam, που τους βοηθούσε και από εκεί, ενώ τώρα το Steam δεν σου λέει αυτό, δεν μπορείς να το κάνεις, γιατί άμα το κάνεις και πάρεις μπορεί να μην τα πάρεις καν, αλλά τα 100 ευρώ τα χάσεις. Δηλαδή, τους αποτρέπει, γιατί όταν κάποιος πραγματικά δεν έχει λεφτά και θέλει να βγάλει το παιχνίδι, δεν έχει ούτε και τα 100 ευρώ να δώσει για να τα πάρει πίσω. Οπότε πολλούς τους αποτρέπει να το κάνουν αυτό. Άμα δεν έχεις επενδύσει, δηλαδή αυτό το μέτρο βοηθάει κατά κάποιο τρόπο αυτούς που επενδύουν στο παιχνίδι. Τους σοβαρούς παίχτες, οι οποίοι θα το δουλέψουν για αρκετό καιρό και θα μείνει εκεί, γιατί και τα $100, ακόμα και σε καλό παιχνίδι, δεν είναι κάτι που μαζεύεται άμα δεν σε ξέρει ο άλλος. Πρέπει να μείνει καιρό, πρέπει να το δουλεύεις, πρέπει να σε βλέπουν, πρέπει να προσπαθήσεις. Ενώ στην αντίθετη περίπτωση, αυτό γινόταν πολύ γρήγορα και πολλοί παίχτες έβαζαν λεφτά στο early access και δεν τα παίρνουν ποτέ πίσω. Δεν έδιναν τίποτα οι άλλοι και έπαιρναν πολλά και από το early access και από την Gogo και Kickstarter. Και αυτό το μέτρο για μένα δεν είναι τίποτα. Για ένα παιχνίδι σοβαρό. Ναι. Είτε 100 είτε 200 και 300 να σου πω. Σε ένα παιχνίδι σοβαρό θα τα πάρεις άνετα πίσω. Άνετα. Αλλά μιλάμε πάντα για το Steam, όχι για άλλο site. Δηλαδή, το visibility είναι τεράστιο πραγματικά. Ωραία. Λοιπόν, εγώ... Πάνω σε αυτό βασικά ήθελα να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει
δυνατότητα ή αν θα σκεφτόσουν γενικά να βάλεις αυτό το παιχνίδι σε Android. πλατφόρμα τύπου Android ή στο Ναι, γενικά. είναι το επόμενο βήμα αυτό. Μμμ. Καταρχήν το παιχνίδι μου παίζει σε Windows και σε Linux απευθείας. Δεν θέλει translation πρώτα. Παίζει απευθείας. Οπότε καταρχήν παίζει και στο Steam Deck απευθείας. Οπότε έχω την τρίτη πλατφόρμα παίζει που είναι... Άρα λογικά παίζει και σε Mac, δεν παίζει, που είναι Linux based. Όχι, δεν παίζει γιατί θέλει άλλο build εκεί. οκ. Σκέψω ότι εγώ τα κάνω όλα custom αυτά, οπότε θα οκ. custom. Η αλήθεια είναι ότι μου έκανε σπάσα. Η μηχανή μου έχει port και για Mac. Ωραία. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό είναι ένα παλιά το είχαν αυτό, μέχρι που η Apple σταμάτησε να υποστηρίζει το OpenGL, πάνω στο οποίο στηρίζεται. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο deprecation γενικά με το OpenGL και στην Apple εκεί. Μας μπρόχνουν να χρησιμοποιήσουμε το Metal και τα πιο καινούργια πράγματα. Εγώ, Μάλιστα. ως δημιουργός, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε ένα δευτερόλεπτο να σπαταλήσω για να κάνω μετατροπή του παιχνίδι μου σε κάτι που δεν είναι συμβατό με τα πάντα. Αυτός είναι ο λόγος εξ αρχής που χρησιμοποίησα το OpenGL, για να είμαι συμβατός με τα πάντα. Ναι, καταλαβαίνω. Δεν με ενδιαφέρει να υποστηρίξω την εταιρεία, θέλω η εταιρεία να υποστηρίξει εμένα. Δεν το κάνω, δεν το φτιάχνω εκεί. Οπότε σταμάτησα λίγο να. Και για να γίνω ακόμα πιο κυνηγός, η Apple και οι συσκευές της δεν δίνουν πολύ στο gaming, πραγματικά δεν δίνουν. Σε αντίθεση με το Android. Έτσι. 1000 φορές να το φτιάξω στο Android. Πραγματικά το usage είναι πολύ μεγαλύτερο σε τέτοιο. Το οποίο είναι το επόμενο βήμα. Η μηχανή μου έχει porting και στο Android. Απλά επειδή θέλει όχι μετατροπές, θέλει να φτιάξω το... Δεν μπορώ να το βγάλω έτσι όπως είναι τώρα και ο παίχτης να χτυπάει για να μετακινείται. Πρέπει να το κάνω ακόμα λίγο καλύτερο το user interface, να δείχνει περισσότερη οθόνη, να είναι λίγο πιο φιλικό σε handheld. Αυτό είναι σχετικό, γιατί έχω δει παιχνίδια τα οποία είναι παρεμφερή και έχουν καταλήξει στο ότι όχι, αυτό δουλεύει γιατί αυτό είναι το παιχνίδι, τα κουμπιά είναι εκεί, μπορείς να τα πατήσεις. Ναι, έχεις ήδη τα κουμπιά. Θα μπορούσα να πατάς τα κουμπιά στην οθόνη και να κινήσεις με τα κουμπιά. Και ότι από εκεί να και τα πέρα, μεγαλώσεις λίγο τα δάχτυλά. Αυτό. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει ότι ξέρεις κάτι στην τελική, βάλε ένα πενάκι. Γιατί πενάκι υπάρχει παντού. Αυτό δεν είναι λύση. Να πεις άλλο βάλε Το πενάκι. κάνουν πολύ όμως. Εμένα δεν με νοιάζει. Εγώ μου πει το παιχνίδι βάλε πενάκι, θα σβήσω το παιχνίδι. Δεν πρέπει να πάρω πενάκι γι' αυτό. Αλλά γενικά αυτό κάνουν. Μεγαλώνουν λίγο τα κουμπιά. Πολλές φορές μικρώνουν και την οθόνη που βλέπεις το παιχνίδι. Το ξέρω. Για να μεγαλώσει τα κουμπιά. Για να μεγαλώσει τα κουμπιά. Ή αφαιρούν, υπάρχει μετά ένα άλλο που κάνουν, που αφαιρούν τα κουμπιά όλα και είναι μόνο το παιχνίδι, αλλά αυτό μετά προϋποθέτει να μπαίνει σε ένα μενού. Όχι gestures, μέσω των gestures ή άλλων κουμπιών να μπαίνεις σε μενού για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Αλλά αυτό σταματάει μετά το πόσο intuitive είναι το παιχνίδι. Θα του γαμίσεις το έτσι. Μετά αλλάζει και μετά αλλάζει το παιχνίδι και το interface και όλα. Όχι, πραγματικά δεν θέλω να το αλλάξω τόσο πολύ το παιχνίδι. Θέλω το παιχνίδι να μοιάζει έτσι όπως είναι. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που θέλω να μεταφέρω. Δεν θέλω να αλλάξω τόσο πολύ το παιχνίδι, ώστε να είναι διαφορετικό επειδή είναι Android. Ακριβώς. Άμα δεν μπορώ να το κάνω, δεν θα πάει στο Android. Αλλά το σκέφτεσαι αυτή τη σημασία, είναι στα πλάνα σου. Όχι απλά το σκέφτομαι. Η μηχανή μου υποστηρίζει, έχει port για Android. Τέλεια. Είναι το επόμενο βήμα. Αφού το τελειοποιήσω όμως, μ' αρέσει το χαμόγελο. Είναι το επόμενο βήμα σίγουρα. Απλά άμα δεν τελειοποιήσω ό,τι κάνω σε Windows και Linux, δεν υπάρχει περίπτωση να. Και σε Steam Deck σε δεύτερο χρόνο. Αυτά είναι τα τρία που πουλάνε αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι. Οπότε, άμα δεν τελειοποιηθεί εκεί, δεν θέλω να αποκτήσω καινούργια προβλήματα στο Apple και να έχω τα πάντα παντού. Τώρα, όσο αφορά το Android, δεν είναι μόνο το θέμα αν μεγαλώνουν ή όχι τα κουμπάκια και τέτοια. Αυτό είναι το πιο εύκολο. Το θέμα είναι ότι πριν, για παράδειγμα, είχα κάποιες λειτουργίες που είχαν right click. Δεν είναι μόνο το click στο Android. Το right click δεν θέλω να κάνω τον παίχτη να θέλει να κάνει αυτό για να κάνει το right click. Δεν θέλω να κάνω κάτι να του λέω κάνει αυτό το περίεργο μετακίνησε το με τα δύο σου δάχτυλα για να κάνει το right click και τέτοια. Συνήθως απλώς το κρατάς 3 δευτερόλεπτα από τη μέρα για right click. Ή αυτό είναι το καινούριο στο Android. Υπάρχει ειδικό κουμπί που είναι το secondary action. Το έχουν όλα όμως στα Android.
Δεν ξέρω. Όχι, Δεν έχω ιδέα. εννοώ ότι υπάρχει στο interface ένα κουμπί που είναι το δεύτερο action. Δεν το γνωρίζω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ανάλογα με το πώς θα το έχει μάθει κάποιος το κλικ αυτό το δεύτερο, πέφτω σε μια παγίδα μετά εκεί. Είτε θα βγάλω τελείως το δεξί κλικ να μην υπάρχει πουθενά στο παιχνίδι και να το κάνω streamline όλο. Πατάς Ναι, ένα θα κουμπί, μπορούσε. κάνει κάτι. Ξαναπατάς ένα κουμπί, κάνει κάτι. Να είναι τελείως ίδιο όσο μπορεί με το desktop. Και γραφικά και κυρίως με το clicking. Είναι πολύ ιδιαίτερο το clicking στο Android και άμα αυτό είναι το δύσκολο της υπόθεσης όσο αφορά το Android. Κατά τα άλλα, έτοιμος είμαι, αρκεί να λύσω τα προβλήματα του desktop που έχω μετά. Okay. Και επειδή χτυπήσαμε τη μια ώρα και καλύψαμε όλα τα θέματα, να ρωτήσω τώρα για κλείσιμο. Εσύ είσαι ικανοποιημένος από το πώς πήγε το παιχνίδι, πώς ίσως πούλησε, πώς το αντιμετωπίσανε, πώς το παίξανε, τα reviews και μετά ετοιμάζεις κάτι άλλο ή μετά από 8 χρόνια θες να κάνεις ένα διάλειμμα? Ναι. Αυτή είναι η Δύο ερώτηση. μεγάλες ερωτήσεις. Ναι. Θα αρχίσω με την πρώτη. Λοιπόν, αν είμαι ικανοποιημένος στο παιχνίδι, δεν υπήρχε πολύ καιρό σε early access. Ήταν 1,5 χρόνο, που αυτό σημαίνει ότι έπαιρνε λεφτά. Ακόμα και σε early access υπήρχαν πωλήσεις, οι οποίες πωλήσεις ήταν παραπάνω από ό,τι ήλπιζα. Αυτό κάποιος θα μπορούσε να το θεωρήσει καλό, αλλά δεν είναι και τόσο καλό. Αν έχεις πολλές πωλήσεις σε early access, γιατί χάνεις αρκετές πωλήσεις από την πραγματική αξία του παιχνιδιού. Σημαίνει ότι είναι μεγαλύτερο σε χρήμα. Ναι. Ίσως δεν ήθελα Γιατί εγώ δεν το παρακολουθώ αυτό με το early access καθόλου. Γενικά, εγώ όταν βλέπω ένα παιχνίδι σε early access, απλώς δεν το παίρνω. Περιμένω να Πολύ πάει καλά final. κάνεις. Δεν ξέρω τι παίζει. Δηλαδή, το δίνεις πιο φθηνά όταν είναι σε early access και μετά στο final το δίνεις πιο ακριβά, αλλά αυτοί που το πήραν σε early access το κρατάνε στην τιμή που το είχαν πάρει. Έτσι πάει. Δεν έχω ιδέα. Θα σου πω, δεν σε υποχρεώνει το Steam τι να κάνεις με την πολιτική με αυτή, πώς θα κάνεις ό,τι θες. Ναι, τι συνηθίζεται όμως, ή τι έκανες εσύ? Early access, αυτό που συνηθίζεται όταν το βάζεις στο παιχνίδι, γιατί μπορεί να μην το βάλεις κιόλας σε early access, να το πουλήσεις με τη μία. Αυτοί που το βάζουν early access, κατά κάποιο τρόπο το παιχνίδι γίνεται full release. Δίνεις το παιχνίδι σου στον κόσμο και ο κόσμος μπορεί να το αγοράσει. Καθορίζει και την τιμή εκεί. Ο άτυπος κανόνας εκεί είναι ωστόσο να το δώσει σε μια χαμηλότερη τιμή. Ναι. Γιατί είναι early access, είναι μη ολοκληρωμένο. Έχει bugs. Δεν είναι το παιχνίδι έτσι όπως θα το δεις. Οπότε αυτοί που μπαίνουν μέσα δεν θέλουν να δώσουν το full αντίτιμο. Οπότε ο άτυπος χαμένος είναι να το χαμηλώσεις. Εγώ το χαμηλώσα με 60% της τιμής. Οπότε είχα αρκετές πωλήσεις με αυτό το χαμηλωμένο. Το είχα 1,5 χρόνο. Κάποιος μπορεί να κάνει το αντίθετο. Να το δώσει ή να το δώσει early access με την ίδια τιμή και θα το δώσει και full release. Δεν το επιτρέπει κανένας να κάνει. Απλά σαν early access υπάρχει το άλλο το θέμα. Ότι άμα το αγοράσεις early access, είναι εντυπώσιο και στο full release. Δεν πληρώνεις. Εξτρά. Δηλαδή το υπόλοιπο 40% εγώ θεωρητικά που έχασα από αυτούς που αγόρασαν early access, το έχασα. Δηλαδή δεν το παίρνω πίσω, αλλά μου έδωσαν όλοι αυτοί που το αγόρασαν πολύ μεγάλο feedback στο παιχνίδι. Οπότε κέρδισα εκεί και έχασα. Σε βοήθησα να το κάνεις design ώστε να γίνει ακόμα καλύτερο και πιο θελκτικό. Κατάλαβα. Κάποιος που αγοράζει και το early access έχει αυτό. Αυτό είναι το θέμα. Και να πάω στο δεύτερο τώρα, το αν είμαι ικανοποιημένος. Από early access είμαι αρκετά ικανοποιημένος με αυτή τη μικρή έτσι τέτοια που ανέφερα. Ότι είμαι και μισό ευχαριστημένος και μισό έτσι. Όσο αφορά την αντιμετώπιση από τα μέσα Φεβρουαρίου που το βγάλα full release, που είμαι 2 μήνες τώρα, έτσι είμαστε Απρίλιο εδώ μέσα. Πάσχα σήμερα. Σε αυτούς τους 2 μήνες καθαρά full release, είμαι πολύ ευχαριστημένος και δεν ήλπιζα γενικά τόση κίνηση στο παιχνίδι. Μάλλον χτύπησα κάποια φλέβα εδώ με αυτό το παιχνίδι, πραγματικά. Χτύπησα κάτι που δεν έβλεπα ακόμα και εγώ ίδιος. Το βλέπουν οι άλλοι σε αυτό. Οπότε μετά από 2 μήνες, άμα δει κάποιος το γράφημα, είναι έτσι, δεν πέφτει, είναι έτσι. Κύμα πάει, που σημαίνει ότι πέφτει μετά, λόγω των ωρών που δεν πέσουν, ξανανεβαίνει, πέφτει, ξανανεβαίνει. Αυτό για μένα είναι ότι το παιχνίδι είναι σαν να βγήκε χτες. Δηλαδή δεν έχει πέσει εδώ και 2 μήνες. Για μένα αυτό είναι πολύ μεγάλη επιτυχία, δεν την περίμενα.
Εγώ νομίζω θα κάνει την καμπή που κάνουν τα παιχνίδια έτσι, πέφτουν. Δηλαδή έχει μεγάλη κίνηση στην αρχή, έχει το base, το user base, το βλέπουν, το παίζουν, το τερματίζουν και μετά οι υπόλοιποι για να το παίξουν δεν θα πρέπει να είναι στο user base σου. Θα πρέπει να είναι καινούργοι. Που σημαίνει ότι θα το δουν το παιχνίδι πραγματικά όπως έχει και όχι επειδή είσαι φίλος τους και όλα αυτά. Οπότε εγώ αυτό που βλέπω τώρα είναι ότι οι παίχτες που έρχονται όντως τους αρέσει, μένουν, το τερματίζουν γιατί τους παίρνει και καιρό να το τερματίσουν. Οπότε η μπάρα μένει και που είναι για καιρό, ας πούμε. Οπότε είμαι πολύ ευχαριστημένος από όλα τα θέματα και από αυτό που περίμενα ή πολύ περισσότερο από αυτό που περίμενα και από πωλήσεις και από προοπτικές. Οι οποίες προοπτικές μου δίνουν τώρα το έξτρα σαν επόμενο βήμα να φτιάξω, να βάλω το extra content που θέλω, το οποίο δεν είναι DLC βέβαια, είναι το Planet, το οποίο δεν πρόλαβε να μπει στο αρχικό παιχνίδι, το οποίο θα πάρει μια έκδοση ακόμα, ένα patch ακόμα και όλα αυτά, δεν είναι κάτι παραπάνω. Και μετά ένα DLC ή 2 DLC και μετά σίγουρα θα ακολουθήσει και ένα sequel, γιατί το παιχνίδι, από ό,τι καταλαβαίνω, πουλάει, αρέσει. Οπότε δεν θα το αφήσω έτσι σίγουρα. Ειδικά εφόσον υπάρχει και έτοιμο code base για το παιχνίδι, σίγουρα. Ναι. Δηλαδή το να το Λογικό, αφήσω τώρα, το γουστάρουν οι παίχτες, πραγματικά θα ήταν κίνηση που δεν είναι κάποιο έξυπνο ανθρώπου. Σίγουρα οπότε θα το συνεχίσω, αλλά πρώτα πριν να λύσουμε τα προβλήματα που υπάρχουν. Μάλιστα. Ωραία. Και κλασική τελευταία ερώτηση που γίνω πάντα σε όλους Yeah. είναι διπλή και αυτή. Θες να την πεις ή να την πω εγώ? Πες την εσύ. Ωραία. Τι θες να πεις σε κάποιον που θα παίξει το παιχνίδι σου ή θα θέλεις να το παίξει, τέλος πάντων, κτλ. Και το πιο σημαντικό, τι έχεις να πεις σε κάποιον που σκέφτεται τώρα να ξεκινήσει το game development, τι να κάνει, τι να αποφύγει και να κλείσουμε γιατί έχουμε περάσει το χρόνο μας κατά πολύ. Τι να πω στο πρώτο, δηλαδή, για να τον κάνω να έρθει στο παιχνίδι. Ή σε κάποιον που έχει παίξει το παιχνίδι σου, θες να του πεις, ή σε κάποιον που θες να παίξει το παιχνίδι σου, ναι. Πώς αν εξαρτάται. Διάλεξε μια κατηγορία και απίφθινε. Είναι σαν να λέμε τώρα πώς θα περιέγραφες το παιχνίδι σου ουσιαστικά σε συντομία για το πώς θα το λάβει ένας παίκτης. Ναι. Ή τι θα ήθελες να πεις κάποιον που το έχει ήδη παίξει. Ένα από τα δύο δεν. Ή και τα δύο της θες. Ας πούμε ότι αυτός που δεν το έχει παίξει και θέλω να τον φέρω πριν να αντιμετωπίσει αυτό που θα δει. Το παιχνίδι μου ανήκει σε μια κατηγορία ιδιαίτερη. Δεν είναι εύκολη κατηγορία. Ειδικά μπορεί να είναι dungeon crawler, αλλά είναι στην πιο traditional μορφή του. Δεν είναι για όλους. Είναι για αυτούς που ξέρουν το είδος. Αν κάποιος δει μια εικόνα του παιχνιδιού, θα καταλάβει πατρικός και δεν χρειάζεται να του πω εγώ τίποτα. Θα καταλάβει τι είναι να δει. Αν κάποιος, και υπάρχουν άνθρωποι τέτοιοι, με ρώτησαν τι είναι αυτό το παιχνίδι, δεν καταλαβαίνω. Θα του πω ότι πραγματικά δεν ξέρω τι θα του πω. Η απάντηση μου είναι αυτή. Δεν ξέρω τι θα του πω. Τι να το πω, παίξτε τα παλιά. Πραγματικά η απάντηση είναι ότι. Μάστε το. Παίξτε το demo. Είναι free. Είναι 0 ευρώ. Παίξτε το demo. Τσέκαρε εκεί 40 λεπτά. Είναι μεγάλο το demo, δεν είναι μικρό. Τσέκαρε το να δεις όλα τα πράγματα εκεί. Αν δηλαδή. Δεν είναι 10 λεπτό το demo. Έχει meat, ας πούμε, να παίξει. Παίξε, άμα σου αρκεί, δηλαδή είναι η καλύτερη απάντηση. Ό,τι και να σου πω, θα σε μπερδέψω. Τι να σου πω, την ιστορία του παιχνιδιού που άρχισαν πραγματικά είναι. Και τώρα το δεύτερο κομμάτι της η δεύτερη ερώτηση. Την ξέχασα όμως ποια είναι. Είναι τι θα ήθελες να πεις σε κάποιον που τώρα σκέφτεται να ξεκινήσει ένα game development, να μπει στο χώρο του. Επίσης δεν ξέρω αν είμαι ο κατάλληλος. Επειδή εγώ προέρχομαι από τα παλιά φρούγα παιχνιδιών και των μηχανών και όλων αυτών. Άμα θέλει να φτιάξει ένα τέτοιο παιχνίδι όντως, ας κάτσει να ασχοληθεί με τις μηχανές, τις καινούργιες. Γιατί αυτές είναι κυριολεκτικά που θα του δώσουν τη δυνατότητα να παράγει και όχι να μάθει το πώς φτιάχνουμε ένα παιχνίδι. Αυτές οι μηχανές τότε θα το γυρίσουν. Δηλαδή θέλω να φτιάξω ένα RPG εγώ, καινούριος, ας πούμε. Ο πιο γρήγορος τρόπος να δω το RPG μου στο Steam είναι να πιάσω μια από αυτές τις μηχανές. Unity, Godot, Unreal, πραγματικά μην ακολουθήσει εκτός και αν το θέλει. Γιατί εγώ είχα κι άλλο motivation για να τα κάνω αυτά. Εγώ άρχισα τα τελείωσα. Μην το κάνει αυτό, γιατί θα μπλέξει, δεν θα τελειώσει ποτέ το παιχνίδι του, θα καταλήξει να φτιάξει κάτι άλλο ή να μην φτιάξει κάτι άλλο και να μάθει κάτι άλλο.
αν θέλει να φτιάξει κάτι και να το δει στο Steam, μονόδρομος είναι αυτές οι μηχανές. Γιατί σου βγάζουν πολύ χρόνο, σου σώζουν τόσο πολύ όλη τη διαδικασία, αλλά από εκεί και μετά κάποια στιγμή θα χρειαστεί να μάθει. Γιατί υπάρχει εδώ, και εδώ τελειώνω, υπάρχει μια παρεξήγηση ότι αν κάποιος ασχοληθεί με αυτές τις μηχανές, θα φτιάξει το παιχνίδι του με τη μία. Κανένας δεν ξέρει, ή μπορεί να ξέρει κιόλας ή να μην αντιλαμβάνονται, ότι όλες οι μηχανές θέλουν να ξέρεις κάποια γλώσσα προγραμματισμού. Όλες. Η Unity απαιτεί C# και η Unreal απαιτεί C++. Άμα δεν ξέρεις κάποια από αυτές τις γλώσσες, δεν ξέρω τι rappers έχουν για άλλες γλώσσες αυτές οι μηχανές, αλλά γενικά η ιδέα είναι ότι άμα ξέρω την τάδε πλατφόρμα θα κάνω παιχνίδι. Δεν είναι έτσι. Σίγουρα πρέπει να ξέρεις και μια γλώσσα προγραμματισμού και πολλές φορές αυτό που συμβαίνει σήμερα σε αντίθεση με το παρελθόν είναι ότι η μηχανή καθορίζει το τι γλώσσα θα μάθεις τελικά. Άρα η γλώσσα θα καθορίσει το τι θα φτιάξει. Εδώ να προσθέσω ότι, να σε διακόψω, ότι μιλήσαμε και με πολλά άτομα σε αυτές τις συνεντεύξεις που είναι visual-σκριπτάδες. Δεν έχουν μάθει γλώσσα προγραμματισμού. Παίζουν με αυτό το καινούργιο, τελευταίο, τα blueprints, το Unity Visual Scripting, που είναι τέλος ένα άλλο paradigm για να φτιάχνεις παιχνίδια. Είναι ουσιαστικά ένας τρόπος developing σαν να λέμε ότι υπάρχουν έτοιμοι κώδικες. Ναι, κάνεις ένα γράφο και αυτός ο γράφος λες αν γίνει αυτό, θα γίνει αυτό. Παίξει αυτό το animation, αυτό το σαν να ετοιμάζεις μάκρο σε παιχνίδια, ας πούμε. Είναι τα blueprints που είπες. Είναι και το άλλο το σύστημα που βιδώνεις πράγματα στο Unreal και όλα αυτά συμβουλεύουν. Εγώ δεν μπορώ, επειδή δεν έχω δουλέψει αυτές τις μηχανές, λίγο δούλεψα με το ζόρι τη Unity στο μεταπτυχιακό, δηλαδή σε κάποια μαθήματα έλειπα κιόλας. Δεν ήθελα να κάνω. Ήμουν εκτός των μαθημάτων αυτών. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να σκεφτώ τρόπο κάποιος να φτιάξει παιχνίδι μόνο με blueprints και χωρίς κώδικα. Σίγουρα θα χρειαστεί κώδικας κάπου, έστω ψευδοκώδικας, έστω script, έστω κάτι και να προγραμματίσω. Αλλιώς δεν μπορώ να διανοηθώ ότι κάποιος δεν θα χρησιμοποιήσει κώδικα. Σίγουρα αυτά είναι απαραίτητα για τη μηχανή, αλλά η γλώσσα προγραμματισμού που πάντα υπάρχει από πίσω, η χρήση της, το ποσοστό της χρήσης της είναι αυτό που αλλάζει, σε μένα είναι 100%. Σε αυτούς μπορεί να είναι πολύ μικρότερο, γιατί υπάρχει. Είναι το ίδιο όπως τα παλιά χρόνια που κάναμε visual programming, visual C, visual basic, που υπήρχε, που κάναμε track και φτιάχναμε buttons και τα βάζαμε σε ένα παράθυρο και μας έφτιαχνε το κώδικα από πίσω που μας πήγαινε για να ορίσουμε το action. Γίνεται, τα πατάμε αυτό το κουμπί. Δεν αλλάζει τόσο πολύ, αλλά και εκεί πάλι πρέπει να βάλεις το κώδικα τι θα γίνει να τα πατάς το κουμπί. Αυτό δεν μπορώ να σκεφτώ ότι δεν απαιτείται κώδικα, σίγουρα απαιτείται πολύ λιγότερος από την άλλη. Αλλά όπως είπα, αυτά είναι καθορισμένα. Το δύσκολο είναι όταν θες να κάνεις κάτι πέρα από αυτά. Το τι θα μπορέσει να κάνεις, αν θα μπορέσει και αν θα σε αφήσει να το κάνεις. Αν χρειαστεί να παρακάψεις τελείως τη μηχανή, οπότε εκεί μπλέκεις και σου φας περισσότερο χρόνο εκεί. Αν θες να κάνεις κάτι άλλο τελείως, που είναι δύσκολο πάλι, γιατί συνήθως θα επιτρέπουν όλα αυτές οι μηχανές. Αλλά πάλι παίζει με κανόνες και παίζει με ένα visual στην προγραμματισμό που δεν μ' αρέσει να το τέτοιο. Ανέκαθεν, ακόμα και στα παλιά χρόνια υπήρχε αυτό το visual και το απέφευγα, που ήταν πάλι στον νηπιάγο επίπεδο. Όπως μπορεί ο καθένας, δηλαδή το παν είναι να βγάλεις το παιχνίδι σου. Δηλαδή, είσαι ο καινούριος, ήρθες, θέλω να δω το παιχνίδι μου στο Steam. Τι να επιλέξω, μηχανές. Σου σώζουν, σε κάνουν να παράξεις και όχι να μάθεις και όχι να φτιάξεις κάτι που δεν είναι του παιχνιδιού. Δεν θες να ασχοληθείς με bugs, δεν θες να ασχοληθείς με τα τεχνικά, renderer. Θες να παράξεις αυτές τις μηχανές μονόδρομους. Αυτό θα έλεγα σε κάποιον καινούριο, με την προϋπόθεση όμως, αυτό που είπα πριν, να κάτσει να μάθει τη γλώσσα. Δεν μπλέψει, κάτσε και μάθει τη γλώσσα πρώτα. Γιατί κάποιος που θέλει να φτιάξει παιχνίδι και είναι άσχετος με τον προγραμματισμό μου, δεν μπορώ να σκεφτώ κάποιον τρόπο ότι θα μπορέσει αυτός να φτιάξει ένα παιχνίδι. Δεν μπορώ να το σκεφτώ. Το action, πώς θα το προγραμματίσει, δηλαδή. Νομίζω υπάρχουν κάποια έτοιμα λόγω του ότι χρησιμοποιούνται πολύ. Δεν έχω να το αναλύσουμε αυτό τώρα.
Αρκεί να μας απαντήσει κάποιος στα σχόλια. Ναι. Κάποιος ασχολείται με αυτά, αν θέλει μπορεί να μας απαντήσει. Εδώ θα πρέπει να κλείσουμε. Να δείτε το παιχνίδι στο Steam, γιατί πραγματικά είναι Και πάρα το πολύ ωραίο gameplay παιχνίδι. βίντεο όμως που θα έχουμε βγάλει πριν από τη Ναι, συνέντευξη. είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Σε βάζει πάρα πολύ σε αυτά τα παλιά παιχνίδια, αλλά με ένα πολύ καινούριο τρόπο σκέψης. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ το λάτρεψα. Και σε ευχαριστούμε που μας έδωσε τη συνέντευξη. Εγώ σας ευχαριστώ που είχα την τέτοια να πω όλα αυτά που τα λέω μόνο στους κοντινούς μου έτσι, στη δουλειά. Τώρα τα λέω σε μεγαλύτερο κοινό που δίνεται αυτή η τέτοια, να τα πω. Να δει και ο κόσμος ίσως κάτι που δεν συνηθίζει, γιατί συνήθως κάτι άλλο θα περίμενε ο κόσμος να ακούσει από κάποιον που έχει φτιάξει ένα καινούριο παιχνίδι και έχει τη χαρά να ακούσει κάτι άλλο που θα το άκουγε σε κάποια άλλη εποχή ενδεχομένως. Σίγουρα. Οπότε, εγώ ευχαριστώ Αλλά πολύ. το θέμα είναι το game development είναι, πώς να το πω, πολυσχηδές, πολυφασμικό. Είναι και οι άνθρωποι σαν και εσένα που γράφουν δικά τους engines εσύ, είναι οι άνθρωποι που κάνουν visual scripting, είναι οι άνθρωποι που κάνουν Unity, οι Ανδριαλάδες, οι Κοντοτάδες, εγώ που κάνω RNP. Μόλις. Γενικά. Αναφέρεις πράγματα, μπορείς και άλλα. Έχεις καλύψει αρκετά. Ναι, όχι, ανέφερα όλους αυτούς που έχουμε πάρει συνέντευξη μέχρι τώρα, το τι έχουν κάνει. Και γενικά συνέχεια ανακαλύπτουμε άτομα και εδώ στην Ελλάδα που έχουν ασχοληθεί και χαιρόμαστε. Υπάρχει διάφορους υπάρχει τρόπους. κίνηση, αλλά συνήθως το μεγαλύτερο ποσοστό είναι αυτό. Δηλαδή κάποιος που θα φτιάξει Unity με Unreal, αυτός είναι το 90% δηλαδή. Θα φτιάξουν με αυτές τις πλατφόρμες. Το παν είναι να δουλεύει, να είναι στο vision που έχουν επιλέξει και όχι να είναι μία από τα ίδια. Είναι πολύ εύκολο να γίνει μία από τα ίδια στις πλατφόρμες. Αυτά νομίζω κάτι σαν λίγο. Ναι, και ευχαριστούμε πολύ και όσους Ευχαριστώ. μας είδανε και σένα. Και γεια σας. Γεια σας και να το τερματίσω.